Προσπαθώ να γίνω ο άνθρωπος που ο σκύλος μου νομίζει ότι ήδη είμαι. Αφήστε μου μήνυμα. Σε περίπτωση που ξεχάσω να τσεκάρω τα μηνύματά μου, στείλτε μου audio στο email και μετά στείλτε fax για να μου θυμίσετε να τσεκάρω τα email και μετά ξανατηλεφωνήστε για να μου θυμίσετε να τσεκάρω τα fax. Γάγα! Λοιπόν, πήγα να αλλάξω. Είχα πει πως θα αλλάξω και όσο αλλάζω με μοιάζω. Αφήστε μήνυμα και θα σας πάρει υποφίλιο αργότερα. Νιώθεις κουρασμένος. Τα βλέφαρά σου βαραίνουν. Νιστάζεις φοβερά. Σιγά σιγά χάνεις την βούλησή σου. Και θα κάνεις αυτό που θα σου πω εγώ. Μόλις ακούσεις τον beep, θα αφήσεις όνομα, τηλέφωνο και μήνυμα. Απουσιάζω. Βγήκα να αγοράσω καινούριο κανάλι. Άσε μήνυμα και θα επικοινωνήσω. Α, και μια συμβουλή. Ποτέ δεν μυθαρίσει το κλουβί του καναλιού με ηλεκτρική σκούπα. Και αυτό θέατρο σωστό και γνωστή ρολή. Δείχνω σαν τρελή, κάνεις το χαζό, του σου λέγα κι όλοι. Πως θα θέλα να κάνω μια κομπάνα. Στέλνω μήνυμα και δεν απαντάς. Κάνεις πως δεν βλέπεις. Σου τηλεφωνώ και με αγνοείς. Τι παιχνίδι παίζεις. Στο τσάκ να σε εφιωμώσω στη σφαλιά. Εδώ, Μόνικα, τι σας έχουμε κάνει, κυρία μου, και μας στείλετε συνέχεια? Γιατί δεν είδατε στην Παρασκευή που είπαμε? Πού είπαμε, ποιοι είπαμε? Δεν είπαμε ότι θα βγαίναμε και να παρέα εσύ, εγώ, η Τζέσικα και την Ντόρα? Όχι, μωρέ, ήταν και τώρα? Ναι, ήταν, δεν κατάλαβα. Αυτή η Μόνικα μου δεν είναι τώρα. Αυτή είναι η εξαιρετική Ντόρα. Χριστέ, πώς μπορείτε και χορεύετε μαζί της? Συγγνώμη, η Ντόρα σε πήρεψε τώρα? Εντάξει, χορέψε, θα ζει και μιλάσετε με χειρουργού. Αλλά δεν κοιτάς καλύτερα τα μούτρα σου που έχεις πιάσει όλο μέσα και μέσα. Όχι και όλο μέσα. Πέρσι δεν σας πήγα στο πέταγμα του κορμοράνου. Πω, σας ερχνιέται, δώσαμε 15 ευρώ για μια μαλακία. Άσε του κορμοράνου, δεν είδαμε κιόλας. 100 φορές το εξηγήσα τότε. Ο κορμοράνος ήταν συμβολικός. Ήθελε να ανοίξει το τέλος από εδώ στην Ευρώπη. Μεταξύ μας είναι 10 μέρες άπειροι. Εκεί που πήγαν. Πού να πεις, λεφτά είναι αυτά. Τελειώνει. Γίνονται έως εμφανιστός. Έλα, μωρέ, λεφτά υπάρχουν. Τούτα, κάθε μήνα μέσα μπαίνουμε και απορώ η Ντόρα πού τα βρίσκει. Και πού το φάτα, από πότε έχει να πατήσει το πόδι της πρωί στη δουλειά. Πάει, ξενυχτάρει, λεντοκοπάει, μεθοκοπάει, σκάσει στις 11 και όλα μια χαρά. Ακόμα πως δεν τη διώχνουν. Έλα, μωρέ, είναι ωραία. Α, η Τζέσικα δεν στάπα, έφερε καινούριο μωρό. Μπα, με ευτήρωσε και η Τζέσικα. Μπράβο, σαν δεν τρέπεται. 40 χρόνια μεγάλη κοπέλα. 37 μισό παρακαλώ και να λείπουν τα σχόλια. Γιατί τα σχόλια είναι αυτά που κάνουν μια χιλιοϊπωμένη ιστορία να έχει ενδιαφέρον. Βρε, κάποια στιγμή πρέπει να λογικευτείτε στη ζωή σας. Να βρείτε έναν άνθρωπο σοβαρό, να είναι δίπλα σας, να σας προσέχει, να σας φέρει τον καφέ σας. Α, πολύ ωραία ιδέα. Θα βάλω αγγελίες, γιατί σοβαρή σχέση και σήμερα σήκαμε 12. Καλά, το μυαλό σου Einstein. Α, ευχαριστώ πολύ. Δεν κατάλαβες. Ενώ πεθαμένο από το 1995. Πώς μου μιλάς έτσι? Εμένα ο παππούς μου ήταν στην αυλή του βασιλέως, κυρία μου. Ποιανού βασιλιά, του Σολομώντα? Α, μέχρι εκεί κάνετε στο σχολείο. Εξυπνάσες. Μόνικα, να σου πω, έλεγα να κάνω πάρτι στην δουλειά. Όχι, δεν μπορούμε. Θα πάμε σε ένα καινούργιο μαγαζί που άνοιξε, Αθήνα, στην Παγκάκου αριστερά. Αριστερά? Ναι, θες να πεις ότι έρχεσαι στην Παγκάκου και έφτασες στο αριστερά. Μου λες, Λίνα, τις λευκές τρίχες που έβγαλες. Τι? Τις αφήνεις έτσι ή τις περνάς βαφή? Ας το διάλογο με. Εσύ, τι κάνεις κοριτσάρα? Είσαι και ένα μαλλί. Σε πήρα για κάτι επίγον. Να σου προλάβω τα χέρια της Λίδας. Μιλάγε τώρα με Μόνικα. Δεν φαντάζεσαι τι της είπε στο τηλέφωνο. Την είπε βλαμμένη. Πια τη Μόνικα. Δεν κοιτάει τα μούτρα της. Που μία επέτειο γενεσίων δεν έχει ποτέ θυμηθεί. Που αντί να ψάχνει το σημείο G,
Ψάχνετε με κορμορά, στις τελικιά. Για ήρεμα. Τζέσικα μου, να σου πω, έχω δουλειά, ρε κορίτσι μου. Εσύ δεν λέω να τα κάνεις από μέσα σου, αλλά. Τα πάθη του Χριστού τραβάμε τη φίλη στη Λίτα. Κάλμα, ρε Τζέσικα μου, εσύ να σε καλά. Ξέρεις τι μου λέγει χορεμένη μάνα μου. Όποιος ρεύεται και κλάνει, δεν του μένει να πεθάνει. Τώρα έχεις σε κάπου. Αλλά έτσι μ' αρέσουν εμένα οι άντρες. Αν δεν είχες κολλήσει και με την γκέι. Ποιος είναι ρε κολλημένος με την γκέι? Σε κλείνω, με παίρνει γκέι. Καλημέρα, κατοαδόρη. Καλημέρα. Τελικά όλες κακό με θέλετε, Ποιες ώρες δεν χλέμουρα. Εγώ σε πήρα για το πάρτι της Λίτας. Δεν θα μπορέσω να έρθω γιατί μου έτυχε μια έκτακτη γέννα και πρέπει να πάω οπωσδήποτε. Εσύ όμως δεν το συζητώ, θα πας. Βέβαια, θα πάω. Τι. Και θα πας με τον Τζέρι, ξέρεις γιατί. Ναι, μωρέ, γιατί θα είναι εκεί μπάρμπαρα κλπ. Μας έχεις πρίξει. Ωραία, λοιπόν, άντε να το μεσαφήνω γιατί έχω να βάλω τα extensions. Συγγένα δεν πας. Τι θα θέλεις τα εξέλιξη. Και από πού θα πιαστεί ρε βλαμμένη πονεμένη λαχώνα. Λοιπόν, σας αφήνω και καλά να περάσετε στο πάρτι της Λίτας. Συγγνώμη για αγάπη μου για χθες, αλλά δεν μπορούσα με τίποτα. Μου έτυχε μια έκτακτη γέννα και δεν μπορούσα να έρθω. Δεν πειράζει. Για πες μου, πώς περάσατε. Θέλω να μου το πεις όλα με λεπτομέρειες καυτές. Πρώτα απ' όλα ποιοι ήταν. Κανείς. Τι εννοείς κανείς. Καλέ δεν ήρθε ούτε ένας. Ούτε ένας. Ναι, δεν θέλω να σου πω ότι καλύτερα ήταν το σειρά. Ήταν το συνειδητοποίησε το μα ούτε ένας. Καλύτερα, έτσι κι αλλιώς την πόλη στην αυτό κανένα. Έτσι είχα πολλές χτες. Περίμενε Λίτα μου γιατί με καλούν. Παρακαλώ. Καλημέρα. Κάθαρμα. Τι σου έκανα, μωρέ πάλι. Γιατί δεν πήγε κανένα στο πάρτι της Λίτας εχθές. Το μηνά, μετά που κλείσαμε πιάστηκα μια δουλειά και το ξέχασα. Α, το ξέχασες, Ναι, πώς το πέρασαν οι άλλοι. Περίμενε και θα σε περιποιηθώ. Έλα, Λίτα μου, ένα επαγγελματικό τηλεφώνημα στην άλλη γραμμή. Αρχίσαμε πάλι πρωί-πρωί. Οκ, τα λέμε. Άκου να σου πω και πάλι χίλια συγγνώμη για το χθεσινό. Όπα, πρέπει το σκέφτεσαι. Εντάξει, τα λέμε. Φιλάκια. Τσάου. Τίνος μ' ακούς. Έλα, σου λέω το ξέχασα. Ο Τζέρι πήγε. Ούτε αυτό το ρεμάλι έσπασε μύτη. Θα απογοητεύσει την μπάρμπαρα, Ούτε αυτή η μουλάρα πήγε. Να σου πω, άσε με σε παρακαλώ πολύ και μου θυμίσει το χθεσινό. Να σου πω, τι θα γίνει με αυτούς τους δύο. Τι θες να γίνει. Τι θέλω λέει. Να βγούνε, να γνωριστούν. Πιστεύω πως αυτή η ίδια ταιριάζει. Γιατί ρε αγάπη μου πήρες να ανακατεύεσαι σε όλα. Γιατί αγάπη μου θέλω καλύτερη μου φίλη είναι καλύτερα από εμένα. Όχι σαν και εμένα που χαράμισα τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου με έναν άνθρωπο που τυγμένο στη μιζέρια και στην παρακμή. Έλα, μωρέ, γίνεις υπερβολική. Δεν ήμουν πάντα έτσι. Εγώ τυγμένος από τα έχω ακμή. Η μόνη ακμή που γνώρισες ήταν τα πιπίκια που κάνει στα μούτρα σου. Λοιπόν, άσε με σε παρακαλώ και μου πεις το χθεσινό. Να σου πω τι θα γίνει, θα το μιλήσει εντός του μουρόχαυλου. Όχι και μουρόχαυλο το Τζέρι. Δεν τρέπεσαι ρε μουρόχαυλε. Όλη νύχτα σε περιμέναμε ρε. Ποιοι με περιμένατε. Αμάν, ξεχάστηκα τώρα τη δουλειά, δεν μου λες παρεξηγητική Λίτα. Τι να πει μωρέ γυναίκα, τι να πει. Έτσι στέλνει την μπάρμπαρα. Άρα τον κάνω αυτή την μπάρμπαρα, λύσαξες πια. Εγώ λύσαξα μωρέ. Και η επιμένει. Αφού τη ξέρεις μωρέ και όχι. Πώς όχι, αφού σου πει τα πάντα γιατί. Μου έχεις πει σε γενικές γραμμές ότι πρόκειται για μια ανισόρροπη. Αλλά φοβάται για το πώς χωρίσατε. Α, φίλε, αυτά δεν τα λέμε. Θα κρατήσουμε κάτι και για μας. Έλα ρε, πες τα στο φιλαράκι σου. Να γελάσουμε και λιγάκι. Να γελάσουμε, ωραίος είσαι. Έλα, λέγε τι παίχτηκε. Να μωρέ, έβαζε να κάνω δουλειές. Δουλειές, εσύ. Στόχος σου βέβαια, έτσι. Θα σε καλά ρε, που να το παίξω άκρος με την κυρία. Και τι έκανες. Ακολούθησα σχέδιο. Μια μέρα μου λέει πρέπει να βάλουμε πλυντήριο. Εγώ αγάπη μου της λέω. Ξέρεις ή να σου δείξω μου λέει. Εννοείται πως ξέρω της λέω. Αυτό δεν ξέρεις. Άκου να δεις τι έκανα. Παίρνω τα λευκάκια της αστρικάκια, τα βάζω στο πλυντήριο και πετάω μέσα και ένα ζευγάρι μαύρες κάνεις δικές του. Και μετά. Την άφησα να ανοίξει εκείνο το πλυντήριο. Δεν φαντάζεσαι. Έγινε της πόμπης. Για αυτές μου στο νοσοκομείο τότε. Όχι ρε. Ένα μήνα μετά και εγώ στο καρό που μου έκανε με το τηγάνι. Ξαναλέει μια μέρα. Πρέπει να καθαρίσουμε το μπάνιο. Εγώ αγάπη μου της λέω. Μα την άλλη φορά μου λέει, τώρα έμαθα της λέω. Πήγες εσύ και καθάρισες στο μπάνιο. Όχι ρε ηλίθιε. Έκατσα μέσα στο μπάνιο ένα τεταρτάκι χωρίς να κάνω τίποτα. Μετά παίρνω το σφουγγάρι αυτό που είχε το αφρόλιτρο και βγαίνω έξω κρατώντας το πηδηχτικά και της λέω. Εντάξει μωρό μου, έφυγε το σκατό. Μία ώρα το τριμαστηλεκάνει αλλά τελικά βγήκε. Για αυτές μου στην εντατική τότε. Να σου πω, πουθενά δεν τα ζητάει, τα Όχι, ρε, πουθενά, ξέρω.
είναι ανισόρροπη. Ανισόρροπη είναι σε σχέση με μένα. Με τους άλλους είναι μια χαρά. Άκου, Τζέμι, επιμένει ότι οπωσδήποτε πρέπει να βρεθείτε με αυτή την Μπάρμπαρα. Λέει ότι είστε φτιαγμένοι ο ένας για τον άλλο. Σου έχει πέσει λαχείο. Ξέρεις τι κοπέλα είναι αυτή. Όμορφη, μορφωμένη, με ήθος ανατροφή. Αν την ξέρεις! Όχι, ρε, πού να την ξέρω. Αλλά εσύ όρμα, άνοιξε τη διασκελισμό σου να τη φας την αντιλόπη. 5-5-5-38-32, πάρε. Παρακαλώ. Ήθελα να ξέρα, μωρή. Λίγη τσίπα δεν έχεις απάνω σου. Και καλά, εντάξει, εμάς μας είσαι σχεσμένους. Τον έργο τον Τζέρι που ξεροστάλιασε όλο το βράδυ να σε περιμένει, δεν το σκέφτηκες καθόλου. Πάρ' τον αυτή τη στιγμή τηλέφωνο. Αποκλείεται. Μη μου λες εμένα αποκλείεται. Μπάρμπαρα, κορίτσι μου, χρειάζεσαι μια σχέση. Είσαι μέσα στον εκνευρισμό. Δουλεύεις σκληρά. Πρέπει να βγεις. Όχι, μωρέ Μαράνα, δεν είμαι σε φάση να δημιουργήσω σχέση. Δεν σου είπα να το δεχτείς. Τότε γιατί να το πάρει τηλέφωνο. Για να βγείτε, να γνωριστείτε και αν είναι το τυχερό σας εκείνη τη βραδιά. Ξέρεις πολύ καλά ότι δεν είμαι της μίας βραδιάς γκέι. Προτιμάς το καμιάς. Μπάρμπαρα, κορίτσι μου, βάλε το χέρι σου στην καρδιά. Για απάντησέ μου ειλικρινά. Από πότε έχεις να. Τώρα, τι ερωτήσεις είναι Πότε φασώθηκες τελευταία φορά, Μπάρμπαρα? Πρόσφατα. Θες την αλήθεια? Πότε ήταν ο Βαρουφάκης των Οικονομικών? Σου μιλάς. Από τότε. Είσαι χειρότερα από ό,τι φανταζόμουν. Είναι μια χαρά. Μπάρμπαρα, κορίτσι μου, μην καταδείξεις για μένα. Είναι. Μην ξεμείνεις απάρτου. Έχεις ξεμείνει εσύ άπατα. Ως άνθρωπο κορφή. Θες να πεις δηλαδή ότι μετά το Φρανκ δεν... Ξέρεις, σκεφτόμουν. Όλα μία ιδέα είναι. Σωστό και εγώ το πιστεύω αυτό. Όλα μια ιδέα είναι. Θυμάσαι που μας το έλεγε και η φίλη μας η Ντόρφη. Κορίτσι, ακόμα και οι άντρες μια ιδέα είναι. Τι έγινε με αυτή? Έκανε χείριση, έλεγε σπίτι. Κι ισανότερα. Που λες τέλος πάντων αυτά σκεφτόμουν, ώσπου ξεμένω μια μέρα με το αυτοκίνητο στην Εθνική και παίρνω τηλέφωνο την οδική βοήθεια. Και μου στέλνουν ένα μηχανικό, πέτρογε, ψηλό, γεροδεμένο, μελαχρινό, τέλος πάντων μη στα πολύ λόγο, σε κάποια φάση με ρωτάει που πότε έχω να αλλάξω λάδι. Και εγώ το πήρα σαν υπονοούμενο. Και δεν ήταν. Όχι, ήταν. Ούτε κατάλαβα πότε μπερδευτήκαμε. Μια μισή ώρα μου άλλα στα λάδια. Χριστέ μου, πήγες με έναν άγνωστο. Αν περίμενα τους γνωστούς, Μπαρμπαρά μου. Όχι, κάτι ακούω. Τι? Κάποιος μπήκε στη γραμμή. Μίλα συνθηματικά. Σου τα άλλαξε τα λάδια. Και τα λάδια μου άλλαξε και τα μπουζιά μου άλλαξε. Γενικότερα τη θεία με πέρασε. Λες, το ευχαριστήθηκες δηλαδή. Αν το ευχαριστήθηκα, λέει, άλλος άνθρωπος βγήκα από την Εθνική. Βγήκε το αυτοκίνητο, θέλω να πω. Το νοσογόνησε. Το ξεμπούκωσε. Όπως τα ακούς. Α, έλα, μην ελεύθερη. Που λες, πάνω στην αυτοκρισία μου, παίζει να άξα και 1,5 κιλό στο νερό. Άμα είναι να ξανανιώσω, να μην το πολύ σκέφτομαι. Αλλά να σου πω, τι είναι. Από εκείνη τη μέρα προξενώ όλο βλάβη στο αυτοκίνητό μου. Πας και μου στείλουνε τον ίδιο. Χάζεψες. Αλλά δεν μπορώ να πετύχω ποτέ τη βαρδιά του. Και πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Έλα μου ντε, έλα μου ντε. Το αυτοκίνητο έχει γίνει ρημάδι. Και την μπαταρία άδειασα, το καρμπυρατέρ βούλωσα. Να φανταστείς, Μπαρμπαρά μου, να φανταστείς. Τι. Πάνω στην απελπισία μου, ξύλωσα τις τσιμούχες. Εντάξει, όλα αυτά. Να τώρα που τα θες να μας τα κάνεις. Τι. Τι. Θα πάρεις τηλέφωνο τον Τζέρι, καλώς, είναι καιρός. Ξέρεις ότι εγώ με τους άντρες δεν τα πολύ καταφέρω. Βρε κουτό, εγώ γιατί είμαι εδώ πέρα. Ξέρεις πώς το βρέχω το φράγμα. Στο ταψί το χορεύω. Μία κρυομία ζέστη, μία κρυομία ζέστη. Λοιπόν, γράφω. Τζέρι Χέκερμαν 64-64-333, 64-64-333. 3-3-3. Ναι, ναι. Και άμα αυτό το θέλει, αν είναι ψυχρός. Αυτό στο πάνω μου. Γεια σου, Τζέρι, είμαι γκέι. Α, τι είναι, καλά είσαι. Ξέρεις, Τζέρι, έχεις δημιουργήσει μια κατάσταση ανεπίτρεπτη. Αποφεύγεις να έρθεις σε επαφή, έστω και τηλεφωνικά, με την Μπάρμπαρα. Α, κοίτα να δεις, πριν λίγο μιλούσα με τον Φρανκ. Τώρα μιλάμε δυο μας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν συμβαίνει κάτι θα πρέπει να το ξέρω. Όχι, μωρέ, σαν τι να συμβαίνει. Απλά στη φάση πρέπει να είναι πολύ γουστάρο το μου. Τι μου λες, Χρυσό, περιμένεις να σε πιστέψω. Φυσικά. Κοίτα, Τζέρι, μίλαμε ανοιχτά. Τι θέλεις να σου πω? Γιατί φοβάσαι την Μπάρμπαρα. Δεν φοβάμαι καμία Μπάρμπαρα, έτσι. Μάλιστα, δεν φοβάσαι την Μπάρμπαρα. Φοβάσαι γενικότερα τις γυναίκες. Και εμένα. Είμαι σίγουρη αυτή τη στιγμή που μιλάμε με φοβάσαι. Δεν μου λες πλάκα μου κάνεις. Λοιπόν, Τζέρι, μίλαμε ανοιχτά.
Τι θέλεις να σου πω τώρα? Θέλω να μου μιλήσεις για τα παιδικά σου χρόνια. Έλα σε παρακαλώ και πιάζομαι. Σέβερνη, μάνα, είσαι τρελή! Όχι, παιδιά, σέβερνη, το κατανοώ πολύ. Του έχεις κάθε λόγο να φοβάσαι τις γυναίκες. Μα δεν φοβάμαι τις γυναίκες. Τις γυναίκες τουλάχιστον όχι. Φοβάσαι τους άντρες. Εγώ! Τζέι, λέω μήπως. Δεν σ' αρέσουν οι γυναίκες και προτιμάς τους άντρες. Εγώ! Κοίταξε, αγόρι μου, δεν είναι κακό να σ' αρέσουν οι άντρες. Α, είσαι τελείως ανισόρροπη. Είχε δίκιο αυτό. Έλεγε ο Φράγο ότι έχω είμαι ανισόρροπη. Έτσι σου έλεγε. Λοιπόν, να σε αυτό και θα το τακτοποιήσω. Όσο λοιπόν εγώ θα το τακτοποιώ, εσύ πάρε τηλέφωνο την Μπάρμπαρα. 555-38-32, 555-38-32. Σβέρτα σε παρακαλώ. Καλά, μόνικα, παιδί μου, τι κάνεις? Εγώ καλά είμαι. Εσύ? Δουλειά, πολλή δουλειά. Και απ' τα άλλο τίποτα. Άσε μας, Μόνικα, και το σεξ όπως όλα. Ναι, ναι. Ναι, αλλά καλή ιδέα. Ψάξε για να τρέχει να σου το πρόβλημα μέσα σε 3 λεπτά. Τι να ψάξω καλέ, δεν βλέπεις τι γίνεται εκεί έξω. Όχι, τι γίνεται? Σε πληροφορώ ότι το πλοίο δεν μπαίνει στο λιμάνι. Τι εννοείς, δεν πειράει κανείς? Πω, πηδάει, κάθε και εκεί. Η μισή πηδά το λεωφόρο και η άλλη μισή τον Πειραιά. Καλές μέσα, το ψυχο πήγε στο γιατρό. Πήγα. Έχεις υπερέκκληση στα υπενεφρίδια, μου είπε. Και είναι σοβαρό. Πρέπει το πλοίο να μπει στο λιμάνι, Μάρτιν. Επιγόντως. Κοίτα, αν με πεις για λιμονισμό του καραβιού, δεν μπορώ. Γιατί καλέ? Είπαμε δουλειές, τρέχουν ημερομηνίες. Άλλωστε εμείς, δεν. Είδες, Μόνικα, έχω τηλεφώνημα. Δουλειές. Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Άκου μαλακισμένης 6 ώρες αλλαγού. Έτσι βρίζεις πάντοτε. Τι θέλεις? Είσαι ο Μάρτιν Γουίνερ. Ναι, τι θέλεις? Είσαι ο Παρτέρης Τίλερ. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι. Και από μαζάζ έχω, και από χυμωτή έχω, και στενοτή έχω. Να σου Και πω. απ' όλα έχω. Δεν τα πάμε καλά σήμερα. Ναι. Μάρτιν. Τι θέλεις? Με λένε Ντέβις Ντάβο και ο πατέρας μου πέθανε όταν ήμουν 7 χρονών. Η μητέρα μου ήταν αλκοολική, είμαι κάπως δειλία όλες μέσα που μπορεί να γίνει και επιθετική. Μάρτιν Γουίνερ, τώρα που το σκέφτομαι, μήπως είσαι Εβραίος? Παρακαλώ. Λέω, μήπως είσαι Εβραίος? Συγγνώμη, αλλά δεν είναι τέτοιου είδους πληροφορίες από το τηλέφωνο. Γιατί? Γιατί δεν δίνω, δεν μπορώ να λέω τα προσωπικά μου μια άγνωστη. Άγνωστη. Παντελώς. Πού θύμωσες? Κλαις. Κλαις. Εντάξει, ευρώς είμαι. Να μπορώ να σε λέω Μάρτιν. Να σου πω. Και εσύ αν θέλεις λέγει μετέρη. Να σου πω, σε ξέρω. Είναι σαν να μην ξέρεις όλους στην πραγματικότητα δεν γνωριζόμαστε. Θα σε εξηγήσω, να μην θυμώσεις. Γιατί να σου πω? Υποσχέσουμε ότι δεν θα μου θυμώσεις. Μα γιατί να σου θυμώσω? Θα καταλάβεις άμα θα σου πω υποσχέσουμε ότι δεν θα μου θυμώσεις. Ωραία, τυπώς μου. Ξέρω κάτι για σένα που δεν θα έπρεπε. Κάτι πολύ προσωπικό και μυστικό. Έχεις κάνει κάτι που το ξέρεις μόνο εσύ. Κατάλαβες τι αναφέρομαι? Ναι. Θες για και το περιστατικό στο καίκι. Ήμουν νέος, ήταν μόκρης. Είχα πιει πολύ. Όχι, όχι, πιο καίκι, εγώ το άλλο εννοώ. Μα τι στο διάλογο γίνεται? Που θύμωσες. Άντε πάλι. Που θύμωσες ενώ μου είχες υποσχεθεί ότι δεν θα μου θυμώσεις. Η σχέση μας είναι τραγέλητη, Μάρτιν, και δεν της κιόλας την υπόσχεσή σου. Ήρθες απ' τα αριστερά, μου λόγια, πομήρα, για να πάρεις τηλέφωνο. Να σε με τους δυνατούς, από πάω από το πόνο να νικήσεις τους κακούς. Μπήκατε πολύ μαζί, αγκάζε, με γελιά, μα είπανε τα μικρή. Και καθίσατε μαζί, μια
Η γυναίκα έχει σαλτάρει τελείως. Ούτε ξέρει τι λέει, ούτε ξέρει τι κάνει. Να με βρεις τώρα εμένα επειδή δεν έκατσε ο Τζέρι στην Μπάρμπαρα. Μην την ξεστερήσεις, τι φάση που περνάει. Τι μου λες, μωρέ, ποια φάση. Πόσα χρόνια την ξέρεις. Ειλικρινά σου αξίζουν συγχαρητήρια που κατάφερες να την ανεχθείς τόσα χρόνια. Περίμενε, κάποιος είναι στην άλλη γραμμή. Παρακαλώ. Έλα, εγώ είμαι, τι γίνεται, καλά. Σε παίρνω σε 5, μιλάω με πελάτη. Μισό, με πελάτη μιλάς, με ποιον. Έναν, δεν το ξέρεις. Έπαιζε κάτι παλιά. Με το Φράνκ μιλάς, Και η περίμενε. Πίσω από την πλάτη μου! Δεν το πιστεύω αυτό που μου συμβαίνει, δεν με παίρνεις έτσι, κόμενη τσίφη. Κανείς πρώτος, ηρέμησε. Ωραία, πες το τιμό στην άλλη γραμμή. Περίμενε. Η Γκέρι είναι στην άλλη γραμμή. Α, τη σκατένια. Σε πήρε να σου κάνει παράπονα, Περίμενε. Γκέρι μου, να σε πάρω μόλις κλείσω. Του είπες ότι είμαι εγώ στην άλλη γραμμή. Ναι. Και τι είπε. Τίποτα. Χαιρετίσματα στους παίρνει. Μας ηρωνεύεται κιόλας. Ωραία, να του θα πάει στα τσακίνια. Παρακαλώ, μην με βάζετε στη μέση. Ωραία. Πες του τι της λέω. Αλήθεια. Όχι καλά, συγγνώμη, μιλάω για τα μούτρα του, αλλά εσύ έτσι θα του πεις. Περίμενε. Κλαίει. Χαίστηκα. Το είπα. Και τι είπε. Δεν απάντησε. Αχ, μας αγνοεί. Ωραία, πήγαμε στο διάλογο. Γιατί δεν τηλεφωνήσετε μεταξύ να βριστείτε. Συγγνώμη, γιατί τέλος μόνο σε μένα. Βρε παιδιά, γιατί δεν τηλεφωνήσετε μεταξύ σας να βριστείτε. Με βρεις η Ρουφιάνα, παίζει να πάει να χαστοθεί μερινό καιρό. Όχι, δεν είναι μου. Σε παρακαλώ πολύ να της το πεις ακριβώς όπως το είπα. Έλα, Γκέρι μου. Μου το πες. Ναι. Και τι είπε. Τίποτα. Δεν μπορεί, κάτι σου είπε. Το καταλαβαίνω από τον τρόπο που μιλάς. Λέγε αμέσως τι σου είπε. Μια ευχή σου στέλνω. Τι μου λες. Με χύχει το σημαίνει κάτι. Δεν αντέχω άλλο. Φράνκ, να σε πάρω σε λίγο. Δεν χρειάζεται, σας αφήνω να τα πείτε με τη φιλενάδα σου. Έλα. Μπράβο. Ωραία φίλη είσαι. Δηλαδή περίμενες να το κλείσει για να μιλήσουμε. Εντάξει, το κατάλαβα όλο. Σε ευχαριστώ. Καληνύχτα. Δεν τηλεφωνάκες υποχρεώσω, δεν έχω τέτοια πρόθεση, θα έκανες κάτι. Ναι, δεν καταλαβαίνω. Εννοώ ότι δεν θέλω να νιώσεις την παραμικρή υποχρέωση. Θα μου εξηγείς καμιά φορά τι κατασυμβαίνει. Μη μου μιλάς απότομα. Είμαι έγκυος. Ωραία, και με τι πάω να κάνω. Από σένα είμαι έγκυος, Μάρτιν. Τι, από γιατί. Πήγαινε τους παίρνεις από την τράπεζα από τότε σας. Γιατί δεν μιλάς. Δεν έχεις δώσει πέρμα στην τράπεζα. Συγγνώμη, υποτίθεται αυτά τα σκιάλα απόρριτα. Λάθος θα μυαλός ακόμα. Πώς λέγεις. Μίλα μου βρες τον ελληνικό, στο κάτω-κάτω θα γίνει μητέρα του παιδιού σου. Με λένε ταινείς τάβολοι. Ο πατέρας πέθανε όταν ήμουν 7 χρονών. Μητέρα μου ήταν. Καλά, φτάνει. Τι θέλεις από μένα σε Θέλω κάποια στοιχεία για σένα. Πρέπει να ξέρω τι γονίδια θα έχει το παιδί μου. Ωραία, σε αυτό. Μισό. Πρώτα απ' όλα, τι ζώδιο είσαι. Εγώ. Μοροσκόπο. Υδροχό. Πω, στους χειρότερους συνδυασμούς ανθρώπου. Τέλος πάντων, τώρα είναι κακά. Κάνεις πρώτα μια σύντομη περιγραφή σου. Ψηλός, κοντός. Κανονικός. Αδύνατος παχής. Κανονικό. Εκτός ότι βρίζεις και θυμώνεις με το παραμικρό, τι άλλα ελαττώματα έχεις. Είναι λίγο σπάταλος, λίγο λέμαγος, λίγο λαϊκό. Για να δούμε τώρα. Κληρονομικές αρρώστιες, διαβήτη, αχρωματοψία. Όχι. Νανισμό. Σε παρακαλώ. Γιγαντισμό. Σε παρακαλώ. Τι ομάδα είσαι. Πανιονάρα, βέβαια. Δεν το είπα. Κάτι σημαντικό τώρα. Πώς τρως το σουβλάκι σου. Πρέπει τσατσίκι, γιατί εσύ. Ιου, μαρούλι και σο. Μάρτιν, με όλο το θάρρος είμαι αναγκασμένη να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Τι πράγμα. Μήπως είσαι ομοφυλόφιλος. Όπα, υπάρχει κύκλωσα τώρα. Και αυτό κληρονομικό είναι. Τελευταίες επιστημονικές έρευνες έχουν δείξει ότι τα γονίδια μεταφέρουν όλες τις σεξουαλικές προτιμήσεις στο γονιό. Μην ασχείς, το παιδί θα βγει μεγάλος ομοφυλοφιλέτερο. Να μείνω ήσυχη δηλαδή, το έχεις ψάξει. Α, σε παρακαλώ. Μήπως είσαι κρυφή. Σε παρακαλώ, το κάνει. Θα σε ξεμαθάρω. Θα γίνω πατέρα. Τσέρι. Ναι, Μάρτιν. Τσέρι. Τι έγινε, θα πω καλά. Με μάλια. Τι έγινε, τι έπαθες. Τις προάλλες κάτι εγώ σαν άνθρωπο και πειράστηκα πολύ. Τι άλλο. Έλεγε για τις γυναίκες που δουλεύουν πολύ και δεν έχουν ερωτική σχέση και νιώθω το βιολογικό του ρολόι να χτυπάει. Το βιολογικό σου ρολόι. Ναι, είναι έτοιμες αυτές και ντρούμ, χτυπάει και την αμβλή. Μάλιστα, και. Και μετά πηγαίνω σε αυτά τα μέρη. Σε ποια μέρη. Στράπες, σούπερ μάρκετ.
Αχ, αυτό ήταν και δεν τρόμαξες. Έχω κάνει κάτι στο παρελθόν, δεν στο έχω πει. Θα σου το πω δηλαδή, αλλά. Τι πήγες και γιατί το τρομάζεις. Εντάξει, υπερβάλλει και εγώ, ήταν και τόσο νούμερο. Δεν μου λες, για το καΐκι δεν λες, έτσι. Δεν τρέχει τίποτα. Εσύ έχεις για το καΐκι. Έλα, μωρέ, δεν τρέχει τίποτα. Έτσι κι αλλιώς μια νεανική τρέλα ήταν. Έχω ακούσει ότι ήταν απόκριση, οπότε. Βουίκινο, βουίκινο. Τέλος πάντων, άλλο πήγα και έκανα. Κι άλλο! Έτσι, τόσο να σου μιλάω για τις τράπεζες σπέρματος. Πήγα σε μία από αυτές και έδωσα λίγο από το δικό μου. Το κατέθεσες δηλαδή. Ακριβώς. Σκέφτηκα, γιατί τα πέκα μένα από εδώ και από εκεί. Και πολύ καλά έχεις στήσει και εμένα από τα μπανιέρα. Άλλωστε, δεν είμαι φτιαγμένος για οικογένεια. Μάλιστα, δεν κατάλαβα. Πήγε η κοπέλα που πήρε το σπέρμα μου. Έκανε ανάλυση να λέμε. Ακριβώς. Τι λένε τις γυναίκες στο παιδί μου. Δεν το καταλαβαίνεις, ο οποίος γίνομαι πατέρα. Θα με τρελάνεις, ρε Μάρτιν, ανώνυμα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πώς έβρικε αυτή. Λάθος μια σωτόμα. Παντού το λάθος και μετά θέλουμε να πάμε μπροστά σου, αλλά ποτέ δεν τα καταφέρουμε. Ρε Τζέρι, δεν αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι η κατάσταση που δημιουργήθηκε. Και όλα αυτά από ένα σπέρμα. Ένα παλιό σπέρμα που δόρισα. Θα το έδωσες και σε μια περαστική που λέω λόγος, έτσι. Τι είναι αυτή τώρα. Αναλάβουμε το παιδί. Όχι ρε, μου τηλεφώνησε και μου είπε να με ευχαριστήσει ρε. Το καταλαβαίνει. Με ευχαριστώ. Άρα και τι της είπες. Παρακαλώ, δεν κάνει τίποτα. Εκεί μου έδωσε το τηλέφωνο της και μου είπαν θέλω να τηλεφωνήσω να βρεθούμε. Και τι απάντησες. Ευχαριστώ, μα δεν το νομίζω. Μπράβο, το καλύτερο να λες την αλήθεια. Μόνο που έλεγα ψέματα. Τζέρι, θέλω να δημιουργήσω, μικρά το θέλω. Τότε κάτω. Δεν γίνεται, δεν μπορώ. Ρε Μάρτιν, δεν θα κερδίσεις ποτέ. Ίσως κάποια μέρα μπορεί, αλλά δεν έγινε να μπλεχτούμε έτσι καθημερινά. Εγώ θα έχω τόσες ευθύνες στην πλάτη μου και όλα αυτά που αποδείξουν να γίνουν καπνός. Τζέρι, μίλα μου στα ίσα. Κάνε παιδιά σχέση. Χωρίς παρεξήγηση, έτσι. Δεν είναι σίγουρο τι κάνει εδώ. Θυμάσαι την Κλάρα. Κάρε, αφού μου πέντε θα γίνει καλόγρια. Όχι μωρέ, αυτή είναι η Τζοάννα, εγώ σου λέω για την Κλάρα. Αυτή την κλείσα στο τρελοκομείο. Κοίταξε, δεν μ' άρεσε πάνω εμένα. Η Κλάρα από μόρο πήγε στο κατηγητικό. Η Τζοάννα η γεννήτες δεν είναι και Εντάξει, μου πλάτας. Τζέρι, είναι στο μήνα της. Τι είπες? Στο που άκουσες. Α, μπράβο, συγχαρητήρια, δεν μου λες αγοράκι κοριτσάκι. Δεν ξέρω, δεν και δεν θέλω να μάθω. Ο Μάρτιν πατέρας. Τι είπες τώρα. Ο Μάρτιν πατέρας. Άρα τη χεράκι εσύ καλά δεν βολοψιόμαστε να το δω, θα ξεπερδέψω. Τι ρε, με αυτή την παραπάνω. Ναι. Ακόμα να πάρεις τηλέφωνο. Εύκολο είναι. Άντε ρε κλανιάρη, μια απόφαση είναι. Λοιπόν, υπερβομών. Λέω και πάλι τώρα. Τώρα. Λοιπόν, πες πως την παίρνω. Μπάρμπαρα, εσύ. Ποιος είναι? Ο Τζέρι είναι. Φίλος του Φρανκ. Είναι η Μπάρμπαρα. Η Γκέι μου έδωσε το τηλέφωνο σου. Και Γκέι, η φίλη του Φρανκ. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν πειράζει, ένα λάθος έκανα. Δεν ξέρεις κανένα Φρανκ και καμία Γκέι. Συγγνώμη, ένα λάθος έκανα. Εγώ συγγνώμη. Εγώ συγγνώμη. Ήταν δικό μου το λάθος. Χίλια συγγνώμη, εγώ φταίω. Όχι, εγώ συγγνώμη. Τι είπες? Κοίτα, σου ζήτησα συγγνώμη με όμορφο τρόπο. Μην βρίζεις. Και απαιτώ κι από σένα το ίδιο. Α, μην βρίζεις, πρόσεξε πως μιλάς. Για μάζεψε τη γλώσσα σου. Ένα λάθος έκανα. Εγώ στο που σου τηλεφώνησα. Ένα λάθος έκανα στα μάτια. Ας το διάλο πια. Μαλακοπή του, ρε μαλακοπή του. Τώρα θα δεις τα πάθεις. Τώρα θα σε κανονίσω. Η μισή τροπή δική μου. Και η μισή δική σου. Τώρα αργά μου το. Μιλάει, όχι ρε. Άστο μου, δεν είμαι εγώ για τέτοια. Δεν θες να πάρει. Μπρος. Τζέρι, εσύ. Πώς είμαι. Πήγα λάθος. Με συγχωρείτε. Una vez sí, ya vivimos y
λεπτό. Είναι κάτι σοβαρό γιατί αυτή. Πολύ σοβαρό και αυστηρό προσωπικό. Ωραία, σ' ακούω. Λοιπόν, με λένε Γκέι Ντόνελ, σε πήρα Μάρτιν, επέτρεψε μου να σου μιλάω στον ελληνικό. Είναι σαν να σε ξέρω χρόνια, αλλά στην πραγματικότητα δεν συνεχίζει, δεν συνεχίζει, δεν ξέρω. Πήγα στις άντρες, πέρα μας κτλ. Ακούστε, μαντά, εγώ είναι το μόνο πέρα. Παρά το μάτι να κοιτάμε. Ή να δώσω ένα λιπατάκι από το σπέρα μου. Δεν φαντάζομαι να το πήρα στα σύνδιο. Όχι, όχι, μη βιάζεσαι. Είμαι φίλη του Φρανκ, που είναι φίλος του Τζέρι. Ο Φρανκ μου είπε για το μωρό του Ντενίς, που του το είπε ο Τζέρι. Συγγνώμη, όλος ο κόσμος για μένα παιδιά. Γι' αυτό πήρα το χάρτη σου τηλεφωνή σου. Μάλιστα, κύριε Φέλα μου. Λοιπόν, κοίταξε, Μάρτιν, κοντεύει στα 40 μικρή πόλη στο πίσω από το δάχτυλό μας. Έσκυτα αυτή τελευταία χρόνια του καθρέφτη. Τα μαλλιά σου αραιώσανε, η κοιλιά σου κρέμασε. Με ξέρεις, με έχεις δει. Μα δεν χρειάζεται να σε ξέρω για να ξέρω ότι βγάζεις τρίχες στα αυτιά σου. Περνάνε τα χρόνια, Μάρτιν, περνάνε. Σου έρχεται ένα έτοιμο μωρό. Ούτε πελάς, ούτε τίποτα. Άλλωστε, για πόσο καιρό ακόμα θα έχεις σπέρμα. Δεν πήρα δε και τα χρόνια. Σαν Τσάπλιν έσπερε παιδιά στο 80. Μπράβο. Ωραία πρότυπα έχεις. Δηλαδή σκοπεύεις μέχρι στα 80 σου να σκορπάς παιδιά δεξιά και αριστερά. Ανοίξε καμία οργάνωση. Μάρτιν, καταλαβαίνω τους ενδιασμούς σου. Να υποθέσω παιδικά τραυματικά χρόνια, Τι υποθέτεις? Σαν να το βλέπω μπροστά μου. Ο πατέρας άνεργος και αλκοολικός γυρνάει στο σπίτι και σας δέρνει όλους. Το πατέρα μου δεν τα πράγματα. Η μητέρα, η καημένη μητέρα για να τα φέρει πέρα παίζει τζόκερ. Άσε, τα καταλάβω όλα. Αχ, που έπλεξα. Λοιπόν, Μάρτιν, που είναι? Σε θέτω πρώτον ευθυνών σου. Ένα έτοιμο παιδάκι έρχεται στον κόσμο και φωνάζει απελπισμένα μπαμπά. Εσύ θα κλείσεις τα αυτιά σου. Γεια σας. Τηλεφωνήσατε στην υπηρεσία «Ποτέ πια μόνοι», στον σύγχρονο τρόπο επικοινωνίας για τις μοναχικές ψυχές. Μετά τον χαρακτηριστικό ήχο, πληκτρολογήστε το προσωπικό σας κωδικό και ακούστε τα μηνύματα που άφησαν για σας σήμερα άλλες μοναχικές ψυχές που θέλουν να σας γνωρίσουν. Λυπάμαι. Σήμερα δεν υπάρχουν μηνύματα. Ίσως αύριο. Μάρτιν. Ντενί, τι κάνεις? Καλά είμαι. Το μωράκι πώς είναι? Άκου. Τα άκουσες, έβαλε το ακουστικό στην κοιλιά μου. Ναι, τι ήταν? Το μωρό μας ήταν μαζί, δεν άκουσε την καρδούλα του. Το μόνο μας ήταν, εγώ ξανά γκρου. Δεν φανταστήκα. Ντενί. Ναι, τι? Αν φαίνεται πια η κοιλιά σου, Γι' αυτό με πήρες. Όχι, όχι. Με πήρες για να συναντηθούμε. Όχι, ήθελα να ρωτήσω το παιδί είναι αγόρι κορίτσι. Ρώτα γιατρό, αυτός το ξέρει. Του ζήτησα να μου πει, τον έβαλα να ρωτηστεί να καίγεται τη ψυχή του στην κόλαση για πάντα. Θέλω να είναι έκπληξη, δεν λένε για εκπλήξεις. Κατάλαβα. Εσένα δεν σ' αρέσουνε. Όχι, πώς, μ' αρέσει έκπληξη. Ας ήθελα κάθε χρόνο τα γενέθλιά μου να είναι έκπληξη. Για λέγε. Όλα τα πάρτι και ρετήλους τα έκαναν έκπληξη. Όχι όλα. Μόνο ένα, αλλά ήταν πολύ μεγάλη. Για λέγε. Καλά, δεν το ξεχάσει ποτέ. Έκλεινα τα 8 και έδινα στα 9. Ξέρεις μένα στο γενέθλιο μου. Κανείς λέξη, τίποτα. Ούτε γονείς μου, ούτε αδερφοί μου. Αλλά μετά κατάλαβα το κόλπο τους. Αχ, τι ωραία. Και τι έγινε μετά? Το μίζα στον αέρα και κάτι ετοιμάζονταν. Έφτασε η μέρα στο γενέθλιο μου, κουβέντα, τίποτα. Ούτε καν με ευχήθηκαν. Στα Γιάννη ήξερα, αλλά μετά κατάλαβα το κόλπο τους. Για λέγε. Ήθελα να πιστέψω ότι το ξεχάσανε, να αρχίσω να γκρινιάζω και εκεί που δεν το περιμένω, τσουπ να μου κάνουν έκπληξη. Αχ, τι ωραία. Και μετά? Πέρασε άλλη μια εβδομάδα. Πέρασε ένας μήνας. Μάρτιν, αν θέλεις, μπορείς να πάρεις το γιατρό και να μάθεις αν το παιδί είναι αγόρι. Δεν είναι, ναι, το θέλω πάρα πολύ. Πρόσεξε όμως τώρα, εμένα δεν θα μου το πεις με τίποτα. Εντάξει. Όσο και να επιμένω, όσο και να σε γλυκετέψω. Εντάξει. Πρόσεξε Μάρτιν, μπορεί να σε εκβιάσω. Μείνε ήσυχη. Το ορκίζεσαι? Το αρχίζω. Στα κόκαλα της μάνας σου? Μα μάνα μου είναι ζωντανή. Το αρχίζω. Είναι αγόρι! Αγόρι! Τηλεφώνησε γιατρό και μου πως είναι αγόρι! Μπράβο, ρε, συγχαρητήρια. Δεν το καταλαβαίνεις, αποκτήσω γιο, θα το πιέσει και στο γήπεδο. Ας το μάθω σαν Τούρβεκο.
Ποιος τη χάρη σου, ρε μου. Ρε Τζέρι, παίρνει λίγο παπά να δω πώς ακούγεται. Έλα, στη χάζα το λίγο. Έλα, ρε, σε παρακαλώ. Παπά. Μάρτιν. Όχι Μάρτιν. Παπά. Άσε την πλάκη. Είναι μέχρι να περάσει το αρχικό σοκ. Σαν παίρνει περισσότερο πάθος. Παπά. Το κόρη. Λεβέντη μου. Παπάκα. Είναι απίστευτο, απίστευτο. Και επιτυχμένη να τη ζωή μου. Να σου πω παπάκα να πάμε για νόη όμως. Ναι, αγόρι μου. Άρα για ύπνο, μιλάκι. Για να ξέρεις, η Έλληνας είναι πρώτη διαθέσει στην Ευρώπη και τελευταία στις αυτοκτονίες. Αυτό τι σου λέει? Ότι οι Έλληνες γουστάρουν αργό θάνατο. Μπα, δεν θα το έλεγα. Δεν σου παίρνει το καφέ του, φραπέ, γρηγορόφρο. Επιφάνεια. Εσύ, ας πούμε, γιατί χώσεις με το μωρό? Πολύ ανάρκος για μένα. Δηλαδή. Τι δηλαδή? Πόζα ρόμποτος. Αγκαλιές 0. Άξιστος και μισογίνης. Ακροδήλωση. Κανονικά, όλες οι γυναίκες πρέπει να είναι ντυμένες στα λευκά, σαν και οι συσκευές. Τρεμένοι και γραμμένοι. Κάθε κάψη άξιση να δεις εμένα που έχουν οι άντρες γραμμένοι στα άλλα, να μην τις σχέσεις. Σπάνια να βρεις έναν άντρα να περιμένει να βράσει και να πιει ελληνικό καφέ. Στον αφρώμενον όλοι, το φραπέ. Όχι όμως εμείς, τις στενές φίλες που είμαστε, τα λέμε όλα. Τι είναι με την αντισιόν? Τραγούδισα τη τραγούδι και είπα θα τηλεφωνήσουν. Άντε ρε, προχώρα φιλενάδα. Αν γίνεις τελικά γνωστή, σε φαντάζομαι και άσημη να γίνεις εμποράτο από παράξη. Όχι, όχι, και σπανότητα εμφανίζομαι. Έχεις δει στην κρίση του μαγαζιά του να βρει. Δεν ρώτησε με την κουλτούρα Μόνικα. Από η βορρά σημείο του ορίζοντα. Κάτσε διάβασε λίγο. Μάθε να απαντάς στα βασικά. Για παράδειγμα, τι ιεραρχείς πρώτα στη ζωή σου? Ωραία, άκου. Λοιπόν, για μένα 3 είναι οι ιεράρχες στη ζωή μου. Η φιλία, η οικογένεια, το τραγούδι. Έλα τώρα, χέσαι με την κουλτούρα σου και εσύ είδαμε και τους άλλους. Καλά λες. Η Λίντα ακόμα μόνο της είναι. Μόνο η Λίντα, όλοι. Φοβούνται να βγουν έξω, τους έχει φάει το σπίτι και η δουλειά με τους 2 μούχτες και γίνει ξύδι. Οι άντρες της παρέας, όλο λόγια. Άσε κάτι τέτοιοι άντρες με κάνουν να γελάω και μαζί να πορώ. Μεγάλη κουβέντα είπες τώρα. Γέλιο και απορία μαζί. Αυτό μου κάνει και εμένα η βλακία στους άντρες. Ενώ εμάς τις γυναίκες μας φέρνει άλλο δείγμα. Το ψέμα και η μοναξιά. Όλο κάτσε. Πώς κάνουμε το ψέμα, μοναξιά? Ελικό είναι. Όπως ανεβαίνει ένα αυτοκίνητο στο βουνό. Γκαζώνεις να ανεβάσεις το ύμνο σου, γκαζώνει και ο εγωισμός σου μαζί. Αποτέλεσμα μένεις μόνο. Άβα τον Αγίου Όρου. Το κατάλαβα. Είπες τελικά δεν είμαι αυτό που φαίνομαι. Εδώ και να αναφέρεις αυτό που είσαι. Έχεις δουλειά? Όχι, εδώ κάτι κοιτάζω. Πώς θα πας? Μια χαρά. Μπράβο, βρε Φραν. Χρόνια θα να ακούσω όταν πας μια χαρά. Βλέπεις, έπρεπε να χωρίσουμε για να βρεις την υγειά σου. Να σου πω και μου, δεν τα λέμε κάποια άλλη στιγμή. Γιατί, πήγες εδώ στη δουλειά? Όχι, απλά δεν έχω ρίξει για καυγά. Για καυγά? Ποιος μίλησε για καυγά? Φραν, γιατί είσαι προκατηλημένος μαζί μου. Όχι, δεν είναι. Όχι, είσαι προκατηλημένος, παραδέξου το. Εσύ με λίγο ακούς τη φωνή μου και ηλεκτρίζεσαι. Μα... Το ότι χωρίσαμε δεν σημαίνει πως δεν μπορούμε να μείνουμε 2 καλοί φίλοι. Κοίτα γύρω σου, όχι κοίτα. Ούτε οι πρώτοι είμαστε, ούτε οι τελευταίοι που χωρίζουμε. Αναβαίνω. Υπάρχει προκατάληψη. Εγώ. Μα δεν χρησιμοποιείς και καμιά άλλη λέξη. Θα σε φάει ο εγωισμός σου, αγόρι μου, πρόσεξέ το αυτό. Μα... Μη με διακόπτεις! Σταμάτα να με διακόπτεις! Κόψε αυτή την κακιά συνήθεια. Ή θα μάθεις να κάνεις διάλογο ή θα απομονωθείς όμως πραγματικά σου αξίζει. Για άκου να σου πω. Άκου να σου πω εγώ, Φραν. Είσαι πολύ γελασμένος αν νομίζεις ότι όποτε στην παρά εσένα μπορείς να παίρνεις τηλέφωνο και να ταπεινώνεις όποια προσπαθεί να διατηρήσει την ψυχραιμία της και την καλή ψυχική. Για να μην στο κλείσω κατάμουτρα. Βρες το διάολο! Με πήρε πάλι πριν λίγο και με ξεφτύλισε. Έτσι τα καλά καθούμενα. Χωρίς να σου πω τίποτα, ρε. Ακούς. Ναι, ακούω, τι είναι. Ξέρεις εσύ τι
σήμερα η μέρα δεν είναι εύκολο να βρει κάποιον να σε ακούει με πραγματικό ενδιαφέρον. Να έχει το θάρρος να το πάρει τηλέφωνο. Κι ας είναι 2 η ώρα τη νύχτα. 2 η ώρα τη νύχτα. Τι έγινε, τι έπαθες? Τι να γίνει, μωρέ, τρώγεται με τα ρούχα της. Είμαστε μαζί, μου γκρινιάζει. Χωρίζουμε πάλι, μου γκρινιάζει. Τι ήταν αυτό, ρε? Ποιο, ρε? Ας μου ρίχνει. Εγώ, όχι, ρε. Τι όχι, Μα δεν ήμουν εγώ, σου λέω. Λες να πήγε κάποιος στη γραμμή. Ναι, κάποιος πήγε στη γραμμή 2 η ώρα τη νύχτα και χασμουριέται. Α, ναι. Τις προάλλες που λες, με πήρε τηλέφωνο και προσπαθούσε να με ψαρέψει για το αν τα έχω φτιάξει με καμία. Εγώ δεν έχω κάνει τις απαντήσεις σου. Ως που κάποια στιγμή της λέω, έχω και εγώ τα σουξεδάκια. Οπότε τι γυρίζει και μου λέει? Σίγουρα μου λέει, δεν αμφιβάλλω, αρκεί να μην φτάσετε στο κρεβάτι. Όπου εκεί τα σουξεδάκια από την απογοήτευση θα γίνουν μπουγός. Τζέρι. Τζέρι. Έλα, ρε. Τι είναι, ρε, πού είσαι, τι? Ακούς? Ναι, ρε, κάνω τίποτα άλλο. Για πες μου όμως, σε παρακαλώ πολύ εσύ τώρα, τι θα της απαντούσες? Έλα μου, δε. Ναι, σου είπα πως έχει όμως η όλη φάση. Τι θα της έλεγες? Δεν θα ήθελα αυτά γιατί έχω από μαχαίρι. Ναι, αλλά πες να της το έλεγες εσένα, τι θα της απαντούσες? Εγώ, ρε παιδάκι, να της απαντούσα κάτι πιο διαχρονικό, κάτι πιο γενικό, ρε παιδί μου. Δηλαδή? Κάτι σαν ιδέα μου. Μπράβο, ρε, αυτό της είπα. Πες το μυαλό μου. Γι' αυτό είμαστε όλοι διάλογοι. Δεν όλες τυχαία αυτά τα πράγματα. Ήξερα πως μόνο σε σένα έπρεπε να μιλήσω, ρε. Μόνο σε σένα έπρεπε να το πω. Ευχαριστώ για την προτίμηση. Και να πω την απαντήρα μου, ρε Τζέρι, για μια στιγμή νόμιζα να σε πήρε ο ύπνος. Αλλά είσαι σοβαρός. Να με πάρει ο φίλος μου 2 ώρα τη νύχτα για να με πάρει και να μου πει τον πόνο του. Και εγώ να κοιμάμαι στο γαϊδόρι. Είσαι ψυχάρα. Δεν το έχουμε ξαναπεί. Τζέρι, να σου πω, ρε. Θα κοιμηθείς τώρα? Όχι, ρε. Λέω να πάω να πλήσω το αμπλοβεράκι. Άντε, πρέπει. Καλημέρα, Μάρτιν. Έλα, Τερίλη, τι κάνεις? Με έχει ταράξει τις κλωτσιές σήμερα. Πολύ χαρούμενος από το μίλησες με τον γιατρό. Τι άλλα έχεις να πεις, τι γράψεις, τι πράγματα? Μην κάνεις πως δεν άκουσες, Μάρτιν Γουίνερ. Σε ρώτησα αν μίλησες με τον γιατρό. Πώς, θα πάμε. Σου είπε να πω κοριτσί. Ναι, δείξτε. Δεν τολμήσεις και μου πεις. Όχι, αυτό συμφωνήσαμε. Και τι άλλο σου είπε ο γιατρός? Ο γιατρός μου είπε πως έχεις μια πάρα πολύ ομαλή εγκυμοσύνη. Κορίτσι είναι. Γεννείς. Όχι, δεν θέλω να μου πεις. Μόνο αυτό πες μου. Είναι κορίτσι. Κορίτσι θέλεις να είναι? Όχι, εμένα το ίδιο μου κάνει. Αλήθεια? Ναι, το μόνο που με νοιάζει είναι να πιει καιρό. Μπράβο. Και να είναι ένα τίμιο, πονόψυχα, ξαγάπητο ανθρώπινο πλάσμα. Ωραία. Και να είναι τυχερή στη ζωή της. Κατάλαβα. Αλήθεια, εσύ τι θα ήθελες να είναι? Αν δεν είσαι, εγώ ξέρω τι είναι. Δεν έχει σημασία, Μάρτη, σε ρώτησα τι θα ήθελες. Στις μέρες μας δεν θέλουν όλα αυτά τα πράγματα. Δεν έχει σημασία τι θα βγει το παιδί, αλλά στο τι θα εξελιχθεί. Μάρτιν, πες μου τι προτιμάς. Αγόρι. Αγόρι είναι! Εμείς σου είπα τι θα ήθελα. Για να είσαι έτσι χαζοχαρούμενος αγόρι είναι. Θα αλλάξουμε κουβέντα, μην επιμένεις. Έχω κάθε δικαίωμα, Μάρτιν! Μιλάμε για το παιδί μου αυτή τη στιγμή, το παιδί μου κουβαλάω στα σπλάχνα μου! Ησυχίζεσαι. Μην το κοιτάς οικιστό! Αγόρι μου γιατρός! Ναι, αγόρι. Ας είσαι καλά. Το φίλο του παιδιού καθορίζεται από τον πατέρα. Συγχαρητήρια. Νίκησες, Μάρτιν Γουίνερ. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Σαν να σε βλέπω αυτή τη στιγμή. Πανηγυρίζεις το χαράξι. Σε παρακαλώ. Όλοι οι άντρες επιβεβαιώνετε τον αντρισμό σας με το να κάνετε αγόρι. Τι λες τώρα? Εύχομαι να σου βγει αδερφή. Μη πούλατε το Παρακαλώ. Buongiorno. Καλώς την τηλεφώνησες στο Τζέρι. Ακούς το ρήμα μου, σου μας έβλεπες. Δεν τηλεφώνησες. Γιατί δεν ασχολείσαι με το Φρανκ? Ασχολήθηκα χθες, σήμερα δική σειρά. Μα γιατί επιμένεις? Γιατί πρέπει οπωσδήποτε να γνωριστείτε. Πιστεύω πως εσείς οι δύο ταιριάζετε. Πρέπει με κάθε τρόπο να κανονίσετε να βρεθείτε. Ωραία, γιατί δεν κανονίζουμε εμείς οι δύο να βρεθούμε? Ξέρεις από πότε έχουμε να συναντηθούμε? Ωραία, να κανονίσετε σε δύσμα. Άντε πάλι. Βρε Μπάρμπαρα, ρε κορίτσι μου. Ως πότε τα βράδια θα κοιμάσαι μόνη σου? Δεν θες τον ύπνο σου να έρθει ένα ταυρατωμένο παλικάρι να σαρπάσει και να σε ρίξει στο κρεβάτι? Τώρα που το λες, θα ήθελα.
μόνο πράγμα που με ρίχνει τελευταία στο κρεβάτι είναι η γρήπη. Α, περίμενα μισό λεπτό. Έλα. Έλα, μου άφησες μήνυμα. Ναι, αυτό το ρεμάλιο φίλο σου ακόμα να την πάρει τηλέφωνο την κοπέλα. Κλαίει, βρε, με αναφιλητά. Σταμάτα, μωρέ. Αλλά βέβαια, αγάπη μου, φίλο σου είναι, δεν θα... Σταμάτα, μωρέ, πρωί-πρωί. Μας έπριξες. Έλα, περίμενε, έχω άλλη γραμμή. Ρε, που πάθαμε. Μπρος. Έλα, να πάμε για τρέξιμο. Α, βρε, κάνε, βάζω τον για, περίμενε λίγο. Έλα, ο Τζέρι είναι στην άλλη γραμμή. Δόξα τω Θεώ, πες του να την πάρει τώρα. Εντάξει, ας το πάνω. Έλα, ρε Τζέρι, είναι στην άλλη γραμμή η Γκέι και μιλάει με αυτή τη φιλενάδα της την Μπάρμπαρα. Να της δώσω το τηλέφωνο σου να σε πάρει. Όχι, όχι, δεν θέλω να με πάρει αυτή. Ωραία, πάρ' την εσύ τότε. 555-38-32. Καλά, εντάξει, θα την πάρω. Κάποια μέρα. Ρε, λέμε τώρα να την πάρεις. Δεν την παίρνω να χαρείς. Όχι, πάρε, ρε. Όχι, δεν θα την πάρω. Έλα, ρε Τζέρι, πάρε. Πέφτω στα αγώνα σου, ρε Τζέρι. Εντάξει, μια ψυχή του να βγει. Άντε, επιτέλους. Έλα, την παίρνει. Ωραία, ωραία. Έλα, Μπαρμπάρα, κορίτσι μου, που είχαμε μείνει. Μη μου ξαναπείς για τον Τζέρι να χαρείς. Άντε καλέ. Σιγά μην ασχοληθώ μαζί σας. Να σου πω, τι άλλα νέα. Α, προχθές στην εταιρεία. Για περίμενε μισό λεπτό. Ναι. Παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Είμαι η Μπάρμπαρα Γκόρντον. Η Δία, ποιος είναι? Τζέρι Σέγκερ. Α, Τζέρι, τι κάνεις, καλά είσαι, πάντα καλά, περιμένει μισό λεπτό. Έλα, Τζέρι, είναι ο Τζέρι στην άλλη γραμμή. Δόξα τω Θεώ, πήρε μπροστά μου το χαμπλός. Εσείς τον βάλατε, εσείς τον βάλατε. Γιατί ανακατεύεσαι στα προσωπικά μου, γιατί δεν με αφήνετε ήσυχη. Μπάρμπαρα, κορίτσι μου, ηρέμησε και μίλα του ανθρώπου. Δεν μπορώ να μιλάω με έναν άγνωστο. Μα δεν είναι άγνωστος, είναι φίλος του Φρανκ. Κάτσε, και θα πηγαίνω εγώ. Ραντεβού στα διπλά. Ωραία, και πού είναι το κακό. Είχα πάει μια φορά. Ήταν ένας τύπος παγκάσιμο, γλιώδης, συχναμερός. Μου βάλε και χέρι. Λοιπόν, δες το σαν εμπειρία, τουλάχιστον από το τηλέφωνο. Δεν διατρέχει τέτοιο κίνδυνο. Να σου πω, πώς είναι στη φάτσα. Πώς είναι στη φάτσα. Δεν ξέρω, περίμενα το στο Φρανκ. Έλα, Φρανκ, με ρωτάει η Μπάρμπαρα πώς είναι στη φάτσα. Σαν το σκύλο που χάσαμε. Πώς να είναι, ρε Γκέι. Έχεις καμιά φωτογραφία του. Πού να τη βρω, ρε Γκέι. Α, για περίμενα. Νομίζω έχω μία, αλλά είμαστε όλοι τάξη από το χώρο της αποφύτισης. Ωραία, βάλε το κεφάλι του σε ένα κύκλο και στείλτε μου. Έλα, Μπάρμπαρα, κορίτσι μου, έχει μια φωτογραφία του Φρανκ και μου τη στέλνει. Ωραία, στείλε μου να ξέρω τουλάχιστον πώς είναι. Να σου πω. Άμα δεν μ' αρέσει, θα του το κλείσω. Ναι, περίμενε μισό λεπτό. Α, κούκλος είναι. Αλήθεια. Του σου, μανάρα μου. Δείτε μου γρήγορα. Ναι. Μπάρμπαρα, περιμένεις μισό λεπτό. Ναι. Φρανκ, αγόρι μου, από ποιο χώρο αποφύτισης είναι. Από την υπηαγωγή. Δεν είχατε καμιά. Δεν λες πάλι καλά πριν και αυτή. Καλά, περίμενα το πώς θα σας φανεί τώρα. Έλα, Μπάρμπαρα, κορίτσι μου. Έλα, περίμενε μισό λεπτό να δω γιατί μου είπε. Έλα, Γκέι μου, να σου πω, ποιος είναι αυτός στον κύκλο. Ναι, δεν είναι χαριτωμένο. Αυτός που σκαλίζει τη μύτη. Έλα, καλά, από τώρα μεγάλωσε τώρα ξύπνητα. Έλα, τώρα σε παρακαλώ δεν είναι. Και να σου πω. Είναι λιγάκι αλήθωνος, ή μου φαίνεται. Αγάπη μου, παιδικός τραυματισμός είναι, έχει διορθωθεί από τότε. Έλα ρε Μπάρμπαρα, γύρνα και μίλα του ανθρώπου γλυκά. Καλά. Για δείξε πώς θα του μιλήσεις. Έλα, Τζέρι! Ο Χριστός και η Παναγία από τα μούτρα θα τον πάρει στον άνθρωπο γλυκά σου είπα. Εγώ δεν ξέρω πώς θα του μιλήσω, μωρέ. Καλά, σ' αφήνω. Έλα, Τζέρι! Εδώ Τζέρι Χέγκερμαν. Είμαι καλό παιδί, αλλά τώρα λείπω. Γι' αυτό αφήστε όνομα, τηλέφωνο και ομάδα αίματος για να σας πάρω πίσω όταν νησάσω. Ευχαριστώ. Πού σε ρε Τζέρι. Ρε μανάρι μου, γιατί μου το κάνεις αυτό. Γιατί τις τόξες βλαμμένεις και όπου στα εξαμάξεις από την άλλη. Θα πρέπει να σώμα από πίσω μια ώρα. Τζέρι, πάρτι να χαρίσω και γαμπάς. 555-38-32. 555-38-32. Βάλε το πουλό σου και πάρτινε. Κάτω για μένα, λυπήσουμε ρε. Θα κάθομαι να παίρνω την κάθε τρελή τηλέφωνο.
Γεια σας, Τζέρι, η Γκέρι είμαι. Κάποια παρεξήγηση έγινε το πρωί και τελικά δεν μιλήσατε με την Μπάρμπαρα. Σε περίπτωση που έχεις χάσει το τηλέφωνο της, θα επαναλαμβάνω. 555-3832, 555-3832. Και πού είσαι, Τζέρι, μην τροπάρεις, αγόρι μου άλλο. Έλα σε μια λίγο. Έλα, Τζέρι, είναι η Μπάρμπαρα. Φοβερό. Συγγνώμη για το πρωί, δεν ξέρω τι έγινε. Κάτι θα πάτησα λάθος. Το τηλέφωνο μου είναι 555-3832. 555-3832. Πάρε να θες και μπορείς. Ή μπορεί να σε πάρω κι εγώ. Γεια! Μπρος! Ναι, ποιος είναι? Μπάρμπαρα είναι. Μου έδωσε το τηλέφωνο σου. Έλα, τι γίνεται, καλά? Δώσε. Εντάξει, καλά, να σου πω. Μήπως σε διακόπτω από κάτω. Όχι, μην το ξαναπείς. Σίγουρα δεν σε ενοχλώ. Ναι. Σε βρίσκω σε καλή στιγμή. Στην καλύτερη. Τι νέα. Να, μωρέ, εδώ τα ίδια, εσύ. Τίποτα, μωρέ, δουλεύάκι πάω να κάνω ένα διάλειμμα και λέω δεν το παίρνει ένα τηλέφωνο. Και πολύ καλά έκανες. Γιατί νερό από κάτω. Νερό, το ταβάνι στάζει. Μωρέ, πρόκειται να τα κάνω τα σπίτια. Τι να πεις, μωρέ. Τι να πεις. Σίγουρα δεν σε ενοχλώ. Γιατί συνεχίζεις να το λες αυτό? Γιατί σε ακούω κάπως σφιγμένο. Για άλλο λόγο δεν σφιγμένες, εντελώς ασχετούς. Α, δουλεύει. Ναι, εδώ στο κομπιούτερ. Και αυτό αν ακούσει κάτι, δεν είναι κτυπωτής. Ωραία βραδιά μας κάνει απόψε. Ρομαντική, Ναι. Έχει ξεστεριά, το πρόσεξες. Ναι. Ρίξετε μια ματιά στο παράθυρο. Περιμένεις, έτσι. Ναι. Πω, γαλαξίας. Να σου πω. Σε πήρα μονότεμα με την πληρία. Εγώ κοίταξα την ατζέντα μου και 21 το μήνα είναι ελεύθερη. Εσύ μπορείς, κοίτα την. Τι κοιτάω τώρα. Ωραία. Το τηλέφωνο μου το έχει. Από παντού. Τώρα θα μοιραμένο παντού. Ωραία. Γράφει το καλό κακό. Έχεις κοντά σου χαρτί. Αυτονό. Εντάξει, θα σε πάρω, τα λέμε. Καλή νύχτα. σήμερα κάνω δάκρυα. Με μου βλέπεις πάλι θέλω να μου πεις.
Έλα, εγώ είμαι, μ' ακούς? Έλα. Μ' ακούς? Ναι, έλα. Περιμένεις εδώ. Ναι. Έλα. Τι? Τίποτα, τι να έχω. Κάτσε ρε εκεί, σαν λαχανιασμένης ακούω, έτρεχες. Όχι καλά, εγώ να τρέχω μέσα στο σπίτι μου. Η ιδέα σου είναι. Σας πάω. Λοιπόν, πήρα να σου πω ότι ο Τζέρι μίλησε με την Μπάρμπαρα και... Εκεί είναι πάντα σε εγώ. Όχι, τι να πάθω. Γιατί με πήρες τηλέφωνο, Φρανκ. Έχεις κόσμο? Όχι, τι κόσμο να έχω. Σταμάτησες, Και είναι κανένας εκεί. Α, ναι. Είναι ένας γείτονας, δεν το ξέρεις. Ποιο γείτονας είναι αυτός? Είναι ένας καινούριος, τώρα μετακόμισε. Γιατί έκανα δηλαδή? Γιατί μου κάνει κάτι πράγματα γελίος. Πήρα να σου πω ότι ο Τζέρι μίλησε με την Μπάρμπαρα. Γκέι! Γκέι, κάτσε κάτω τον άνθρωπο, Γκέι! Έλα, τι μου έλεγες, γιατί μου είπες εδώ πέρα. Σου είπες εκεί πέρα, Ναι, μου είπες το ακουστικό μου, γαργάλισε, μου αρέσει το μάτι. Σε γαργάλισε. Ναι, με γαργάλισε αυτός ο γελίος. Τέλος πάντων, τι κολλάς εκεί, θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή, όταν θα έχει φύγει ο Νικόλας. Εντάξει, γεια σου. Σ' άρεσε, Παρακαλώ. Δεν σε ξύπνησα, έτσι. Όχι, ξυπνάμε. Άστα, δεν πήρε καλή ώρα. Θα πάρω μετά, εντάξει. Όχι, μια χαρά είναι να Να το μόλις σε ξύπνησα, άστα, δεν πήρε καλή στιγμή. όχι, ξύπνια είμαι, χτύπησα. Χτύπησες. Ναι, το κεφάλι. Είσαι καλά τώρα. Ναι, μια χαρά είμαι. Μια μελανιάτε, μια εσωτερική αιμορραγία, κατά τα άλλα μια χαρά. Ποιος είναι? Ο Τζέρι είμαι. Α, Τζέρι, τι κάνεις, καλά, είσαι πάντα καλά. Άστα, μόλις δεν πήρε καλή ώρα, άστα. Όχι, μια χαρά είναι η ώρα. Σίγουρα. Σίγουρα. Να, εγώ σε πήρα επειδή κοίταξα πιο αναλυτικά αυτή τη φορά την ατζέντα μου και δεν θα μπορέσω στις 21. Κρίμα, μετά δεν μπορώ εγώ. Ναι, το ξέρω, απλά δεν γίνεται. Τώρα θες να το κλείσω, έτσι. Όχι, δεν θέλω να είμαι μόνη. Μ' αρέσει όταν συμφωνήσεις στο ακουστικό. Τζέρι, Ναι. θα μείνεις μέχρι να ξαπλώσω. Ναι. Τζέρι! Έλα. Ήθελα να δω, περίμενες. Μίλα μου, Μπάρμπαρα, πες μου τι κάνεις τώρα. Τι κάνω τώρα. Α, ψάχνω κάτι άνετο για να βγάλω. Στάζω πολύ. Να σε ρωτήσω κάτι αδιάκριτο. Μια μέρα θα. Τι φοράς να κοιμάσαι. Περιμένεις μισό λεπτό και δεν θα αργήσω καθόλου. Ναι. Με ρωτάει τι φοράω τα κοιμάμαι. Ποιος θα λέει? Είναι ο Τζέρι στην άλλη γραμμή. Σόπα πήρε μπροστά ο Γιώργος. Να σου πω, εσύ πάλι συνήθως τι φοράς που θυμάσαι. Τις τζαμούλες μου, τις κατζούλες μου, για άμα κάνει κρύο βάζω και τη ρομπίτσα μου. Σταμάτα μωρή ελκύστηκα, να σου πω ξεχασμένα. Να πεις ότι φοράς κάτι έτσι πιο... Ένα μαύρο baby doll σιθρού. Και πού σε, καμισέται το σιθρού. Όχι, και θα με παρεξηγήσει. Εκεί στοχεύουμε. Όχι, μια. Να σου πω, μπαίνει και μέσα στη συζήτηση ένα γλυφιτζούρι. Γλυφιτζούρι. Από πού και ως πού. Άκου να σου λέω γλυφιτζούρι. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, όλα στο ψητόριο, απόψε ή ποτέ. Ποτέ. Έλα, Τζέρι. Έλα, τι έγινε. Τίποτα, να έδειχνα το παράθυρο. Α, και τώρα που είσαι. Πλησιάζω στο κρεβάτι. Δεν μου λες, αποφάσεις θα φορέσεις. Κοίτα, είμαι πολύ προβληματισμένη. Τι θα έλεγες για τις ατέλ μου τις πιτζάμες? Πιτζάμες, δεν ξέρω, κάνει ψύχα εκεί που είστε. Όχι, ζέστη έχει και είναι και λίγο πνιγυρά εδώ μέσα. Εδώ δεν τις θες τις πιτζάμες, βγάλτε, θα σκάσεις. Έχεις απόλυτο δίκιο, θα σκάσω. Τι να βάλω. Τι θα έλεγες για μια λευκή βαμβακυρικυλότα? Δροσερό το παμπάκι, ωραίες παμπακές. Σ' αρέσει? Όχι όλες, μόνο η δικιά σου. Εντάξει, παρ' όλα αυτά λέω να βάλω κάτι άλλο. Ένα μαύρο baby doll. Σιτρού. Μαύρο baby doll σιτρού. Εσύ τι φοράς? Μαύρο baby doll σιτρού. Τι Χριστός και Παναγία. Όχι, εγώ σλιπάκι. Το δωμάτιο είναι αυτό και υγρό. Υγρό? Υγρό, ναι, έχω να φανταστείς το τι στο παντελόνι μου. Τότε βγάλτο. Όχι, θα το βγάλω, περιμένεις, έτσι. Το βγάλα. Α, ωραία. Δεν το άκουσες. Το άκουσα. Να σου πω.
Για άλλο φορά. Ένα φανελάκι, αλλά λέω να το βγάλω, κάνει υπερβολική ζέστη εδώ μέσα. Τότε καλύτερα σκίστο. Όχι, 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 θα το σκίσω. Σ' άρεσε! Τι βρήκες? Εδώ μένει στο σιτάρι. Ένα λιπιτζούρι, ναι. Λιπιτζούρι? Κάτσε. Λιπιτζούρι μέσα στα ισόρροπα. Είναι πολύ ακατάστατη. Σε ευχαριστώ. Και ποιο πράγμα είναι? Που με έσπρεξες να γνωρίσω τον Τζέμι. Αφού μου λέγει κάτι στις φορές που ταιριάζεται. Να σου πω, στις 27 του μηνός τι κάνεις? Κυριακή είναι. Έχεις να ρωτήσεις κάτι καλό? Συναυλία της Φιλαρμονικής. Τσαϊκόφσκι, μπα, Μπετόβεν. Σταμάτα μωρή, με Μπετόβεν θα το βγάλουμε. Μπαίνεις στο όλο ελληνικά το κόμμα. Έλα μωρέ, λέει. Αμέ, αμέ. Να σου πω να πάρω να κλείσω, είναι με τραπέζι, με είσοδο. Με είσοδο, ό,τι χορέψεις και ό,τι πεις και ό,τι κι άλλο τραγουδήσεις. Άμα θα κάνουμε και τέτοιο πράγμα. Δεν νομίζω ότι είναι καιρός να ανάψουν λίγο θέματα. Μωρέ, ξέρεις γιατί χαίρομαι περισσότερο, που επιτέλους θα βρεθούμε. Μπάρμπαρα, ξέρεις πως ακούγεσαι. Ευτυχισμένη, μάλλον όχι ερωτευμένη. Δεν ξέρω, μπορεί και να είμαι τελικά. Καλά, είσαι πολύ μεγάλος, Και δεν μου λες εσύ, Τζέρι, πότε θα βρεθείτε, ρε? Δεν ξέρω, μωρέ, είμαστε πνιγμένοι κι αυτοί κι εγώ. Τι μου λες, μωρέ, τώρα, 2 εβδομάδες τώρα και δεν έχει βρεθεί ακόμα. Άσε ρε, καλά είναι από το τηλέφωνο. Από το τηλέφωνο, Τι σου λέω? Δηλαδή, για πες μου, ρε, Τζέρι, πιάνει το κόρπο το τηλέφωνο. Αν πιάνει, λέει, ένα δασμό. Χθες το βράδυ φώναζε, ούρλιαζε. Δεν το κλείνεις, άρα αντιστάθηκα όσο μπορούσα, αλλά άντρασε. Γιατί ρε γάμο το δεν μου τυχαίνει αυτά που συμβαίνει σε σένα, ρε? Έχει κάτι στη φωνή της, όταν το ακούω, τρελαίνω. Έλα, αυτή θα είναι και θα έχει και όρεξη, σε κλείνω. Έλα, μωρό μου. Έλα, εγώ είμαι. Έλα, τι γίνεται, καλά είσαι? Θα πέσεις τώρα. Να πέσουμε τέτοια κάτσα, μωρό μου. Αχ, καίγομαι, καίγομαι. Ναι. Γεια σου, τι κάνεις? Ναι. Δεν μ' ακούς? Εγώ είμαι. Ναι. Προσπαθώ να κοιμηθώ και δεν μπορώ. Σε σκέφτομαι και σαλτάρω. Έχει ο υδρότας στο γονί μου χαρτάκια. Ποτάμια. Μαμά, εσύ είσαι. Διάολο. Αχ, δεν σας ακούω. Ξαναπάρτε. Έλα, τώρα μ' ακούς? Ο Χριστός και η Παναγία. Εσύ ήσουνα. Μα, δεν σε άκουγα. Λοιπόν, δώσ' πάμε. Τι γίνεται? Α, τίποτα, να, εδώ χαλαρώνω. Εσύ, πώς μας θυμήθηκες? Τι ζέστη είναι αυτή απόψε? Ζέστη. Ναι, αφού μουσκευά είμαι. Πλάκα κάνεις έτσι. Εγώ φοράω το σώμα γιατί πάλι κρυώνω. Όχι, εγώ καίγομαι. Αφού να φανταστείς, μου έρχεται να τα βγάλω όλα και να μείνω με το φανελάκι. Ποιο? Το μπλε το φανελάκι που έχεις πάρει. Ακόμη το φορά. Για περίμενε λίγο. Τι εσώρουχα φοράς? Παρακαλώ. Τι εσώρουχα φοράς? Φρανκ, πες μου την αλήθεια, είσαι άρρωστος. Τι έπαθες, μωρέ? Μ' ανησυχεί πάρα πολύ που κρυώνεις. Έχεις κοιτάξει το χολυστερίνη σου. Παρακαλώ, πρέπει να σταθεί στο θυμό σου. Δεν είμαι άρρωστος, πουλάκι μου. Το πουλάκι μου. Βρήκα τι θα κάνεις. Σήκωσε τα πόδια ψηλά, να πάρει το αίμα στον εγκέφαλο και εγώ θα πάρω μέσα στο γιατρό. Είσαι τρελή. Αχ, γίνεσαι όλο και πιο επιθετικός. Ελπίζω να μην έχεις τίποτα αιχμηρό εκεί κοντά σου. Ρε ηλίθεια. Αχ, βρίσκομαι να ξεχνημάνεις. Βλαμμένη. Μπράβο σου, δεν είσαι. Σκατούλα. Ναι, ναι. Δεν φταίει κανένας άλλος, εγώ αυτό που τηλεφώνησα.
Δεν το χειρίστηκες καλά, αυτό είναι όλο. Άσε με μωρέ με την ηλίθεια. Είναι αυτή η γυναίκα για τέτοια. Αυτή είναι να την πάρουμε εκτός ίσα για καφέ και πίσω. Εγώ ακριβώς θα δείτε το πρόβλημα. Θέλει συνέχεια, δεν αντέχω άλλο. Αφού είσαι και εσύ τραβάτε με κι ασκλαίο, ρε. Εγώ πεθαίνω, σου λέω, το καταλαβαίνεις. Να, χθες με έβαλε σε μια στάση, πώς το είπε, το σκίσιμο του μπαμπού. Για να το καβαλίκευο. Αφού είσαι και εσύ, ρε αγόρι μου, τραβάτε με κι ασκλαίο. Άσε με, ρε, δεν αντέχω άλλο. Και πώς την ακούσα από το τηλέφωνο του που σου πάει το μυαλό. Και δεν μου λες ρε Τζέρι, πότε θα βρεθείτε ρε αγόρι. Δεν ξέρω, μα είμαστε πνιγμένοι κι αυτοί κι εγώ. Τώρα σαν να μου φαίνεται ότι την αποφεύγεις. Όχι ρε, απλά δεν έχει τύχει. Τι ρε αγόρι μου δεν θες να τη δεις. Να σε δει. Όχι, δεν θέλω να με δει. Κάντε να με φαντάζετε. Μα γιατί ρε Τζέρι, σε τι υστερείς, τι έχεις. Δεν μου λες, είναι μικρός. Τι μικρό ρε. Μικρό δεν το λες με τίποτα. Αλλά μικρό δει. Κατάλαβα. Δεν βαριές, καλά για το τηλέφωνο, μωρέ. Καλύτερα. Έλα με καλώ στην άλλη γραμμή. Αυτή θα είναι και θα έχει πολύ ωραία. Κουράγιο, φίλε. Έλα. Τι φορά! Τι θες πάλι ρε Βάρβαρα. Έλα! Αχόρτακης, ανάπηρο θα μ' αφήσεις. Ανάπηρο σε θέλω, είμαι τριλιάρακο. Πατέρας μου να γίνω νοσοκόμα σαν την Κέρι. Μα να λέω να σε κοπελό μου. Είναι πλωτανό. Λέγεται. Εσύ λέγεται, σε πήραν στην εκκλησιόν. Όχι. Απ' τους χαμένους. Πήρα μία, ο Θεός με φυλάει. Τώρα πλάκα μου κάνεις πια. Μία που τελειώσει κορέικο, το παίζει ηθοποιός. Πριν μερικά χρόνια έχει παίξει στο Κατσαναδής. Α, ο Ορφέας τον Άδη. Και γιατί γύρισε από εκεί χαρά μου. Και εμείς δεν ξέρουμε να παίζουμε. Ξέρεις εσύ να παίζεις θέατρο. Ναι, να σου παίξω λίγο, πρόσεξε. Σκύλες στη ζωή σας! Τρέξτε! Πόσο πήγανε το μάτι στη λέει. Έχει κι άλλο. Μάλλον κατελείωνα, μέχρι να το πεις όλο θα μου κάνει το ζήν φοράω. Άσε, με δουλεύουν πολύ σου πλέον. Κάτσε να κάνω εγώ επιτυχία και θα δεις πώς βρίσκουμε τραπέζι στο Βέλγιο που μας έχει πάει μπάρα. Να σου πω, σκέφτηκες να κάνουμε το βράδυ. Έχω κάτι κατά νου. Κατά πού? Κατά νου λέω ρε. Να σου πω, τι τρώω. Πίτσα από χθες. Ναι, μόνο ένα κιλό σου λείπει. Ποιος δεν είναι. Αυτό που σου πατάει την παρηγοριά οι μάγκες. Αηδίες. Να σου πω, τώρα που το σκέφτομαι, γιατί δεν πας σε κανένα πρενάτο να το παίξεις στην άστη. Αυτό ποτέ το κάνει. Άρα ενεργεία, σπαγκάτσα στη Μενεκάκη με 10 ευρώ. Η νέα γενιά. Ο ένας στους 10 δουλεύει. Και οι άλλοι 9 κρατούν το πάλι και κάνουν και χειροκροτάρα τέλος πάντων. Αυτό που δουλεύει. Ξέρεις πως νιώθω? Κορόιδο. Λες και πήρα σπίτι και τώρα παίρνω το κτέλι μπροστά από το σαλόνι μου. Θα ξαναστήξω την τώρα δανεικά. Τι δεν έχει ανάγκη. Φορτώνω την κάρτα του πατέρα της και πηγαίνει για μαρέτα στην πιέσα της Σπάνια. Πάρει δανεικά. Τι να κάνω, έχει γυναίκα. Ζήτα 50 και για μένα. Βάλε Galaxy, το Ready for Love. Αθάνατο κομμάτι. Είναι τα αγαπημένα της Γκέι. Σ' αφήνω. Έχεις κοντά σου ραδιόφωνο? Το ακούς ήδη, Ο Φράγκος σου είπε να με πάρεις. Καλά. Ήταν το αγαπημένο μας κομμάτι. Στο πρώτο μας ραντεβού όλο το βράδυ αυτό άκουγα. Σ' αφήνω. Άκου κομμάτι. Άσε, έλα με την κλάω με την Μπάρμπαρα. Βάλε 92 ρε. Παράτα με ρε πλάκα. Μπάρμπαρα, έχεις κοντά στο τηλέφωνο. Ναι, για λέγε. Άνοιξε. Άνοιξα. 92. Ναι. Άνοιξε. Άντε, κλείνω το μάτι.
πώς είπα εγώ, να πω το παιδί με βατήριο. Γιατί ρε προβλήματα με τη δουλειά. Δεν είσαι. Ήθελε κορίτσι. Α, δεν πειράζει, φαντάστο. Τι λες κορίτσι. Γεια σου, Φρανκ. Τι γίνεται? Γεια. Τι κάνεις? Συμβαίνει κάτι. Όχι, όχι, τι να συμβαίνει. Απλά έκανα ένα διάλειμμα και είπα να... Εσύ τι γίνεται? Εγώ ετοιμαζόμουν να τρέχεις πηγάδι. Εσύ έφυγες για βράδυ? Όχι εγώ. Όχι ακόμα. Πάντα νοιαζόσουν για τους άλλους, Φρανκ. Έλα μωρέ, είσαι υπερβολική. Όχι, όχι, μην το λες. Έχεις χρυσή καρδιά. Όλοι το λένε. Ας πω και ήσουν όλα καλά. Ας τα λέμε καλά. Έλεγα να κάνω μια βόλτα με το αυτοκίνητο και έλεγα να περάσω να σε πάρω. Τι λες? Δεν ξέρω μωρέ, έχω πολλή δουλειά. Κρίμα. Γκέι. Ναι. Ήθελες να μου πεις κάτι? Όχι, όχι, τίποτα. Μου λείπεις, Φρανκ. Δεν μου πεις γκέι. Ίσως δεν έπρεπε να χωρίσουμε. Έλα μωρέ, δεν χωρίσαμε. Είπαμε να απομακρυνθούμε για λίγο. Πόσο λίγο πέρασε. 5 χρόνια. Περνάει. Και σε παίρνει δουλειά από κάτω, Βγάζει κάποια χρήματα, αλλά κοίτα θες. Ξέρεις, Φρανκ, έλεγα να κάνω ένα πάρτι και να μαζευτούμε όλοι μαζί. Να πούμε στη Τζέσικα και στη Μόνικα. Ωραία ιδέα, ναι. Στην Μπάρμπαρα και στο Τζέρι, άλλωστε αυτοί δεν είναι μαζί πια. Ναι, έχεις δίκιο τελικά. Α, να πούμε του Τζέρι να φέρει και το μάτι. Και την Τενής. Στο άλλο θα περάσουμε. Μάρτι. Φρανκ. Γιατί να μην κάνουμε άλλη μια προσπάθεια? Λέω μήπως θα ξαναβρούμε. Όχι, έχω καθίσει στη δουλειά. Καλά, κατάλαβα. Καληνύχτα. Εγώ είμαι η μητέρα του γιού σου. Καλημέρα, τι κάνεις? Να μη σε νοιάζει. Σε έχω πάρει για ένα θέμα πολύ σοβαρό. Ασχέτως που το παιδί είναι όχι κορίτσι, πρέπει να του διαλέξουμε ένα όνομα. Σχόλασε, θα τα αφήσουμε. Ωραία, σ' ακούω. Εσύ έχεις τι κανένα. Πώς, από την ημέρα που έμεινα ίδιος δεν κάνω κι άλλη δουλειά. Ωραία, για λίγα. Άστο, δεν νομίζω να σ' αρέσουν. Άλλωστε, δεν ταιριάζουν και με την περίσταση. Για πες. Λεϊλά, Παλώμα, Καρφαλιά. Πολλά ονόματα έχει διαλέξει. Αλμύρα. Αλμύρα. Στα αραβικά είναι η πριγκίπισσα. Α, πες μου το σιγά σου. Όπως Παλώμα στα ισπανικά είναι το περιστέρι και Λεϊλά στα αραβικά η νύχτα. Κοιτάτε λίγο. Επίσης, πολύ μου αρέσει και το Prudence. Prudence, ξέρεις, προημάτι. Μπορούμε να το βαφτίσουμε Prudence και να το φωνάζουμε Πρου. Πώς θα το φωνάζουμε? Πρου. Κοιτάτε λίγο, δεν ξέρω αν σου διαβαίνει, αλλά το παιδί είναι αγόρι. Το θυμάμαι, Μάρτιν. Δεν χρειάζεται να μου το κοπανάς διαρκώς. Είναι κάπως να λες το γιο σου. Πρου. Ωραία, θα το ακούω τις δικές σου προτάσεις. Ποιες βγαίνουν προτάσεις, εγώ δεν έχω πρόβλημα να σκεφτώ κάτι. Έλα, Μάρτιν, όλο και κάτι θα έχεις σκεφτεί. Κοίτα, όσο ζήσω μακαρίτσο πατέρα, δεν πήγα από υποσυντήκων σαν ποτέ αποκτήσω γιο. Πώς λεγόταν ο παπάς σου? Άστα, όσο καλύτερα. Καλέ, πώς λεγόταν ο πατέρας σου? Άστα, τα εβραϊκά ονόματα είναι λίγο περίεργα. Το ξέρω, έχω ακούσει ένα σωρό. Αβραάμ, Ισάκ, Σολομών. Άστο που σου λέω. Καλέ, πώς λεγόταν ο παπάς σου, Ιούδας? Όχι. Τότε. Μαλαχίας. Πες να το κουβεντιάσουμε. Εντάξει, πάει μια ιδέα έξω. Όχι, γιατί νομίζω ότι οποιοδήποτε αγόρι θα προτιμούσε να το λένε Καρουφαλιά παρά Μαλαχία. Δεν θα άλλο πρόβλημα. Το όνομα του πατέρα μου τέλος πάντων. Κανένα άλλο όνομα έχει σκεφτεί? Πώς, έχω σκεφτεί πολλά. Τζακ, Ντέιβιτ, Βίλιαμ. Τι σημαίνει William? Και έτσι όλα και καλά πρέπει να σημαίνει κάτι. Γιατί αυτό το παιδί Μάρτιν είναι ένα ξεχωριστό παιδί και πρέπει να έχει ένα διαφορετικό όνομα, αλλιώτικο από τα άλλα. Ωραία, τότε να το πούμε Ναυδογονόσο να τελειώνουμε. Ναυδογονόσο. Ναι, αλλά πώς θα το φωνάζουμε Ναυδογό? Κοιτάξτε, έχουμε και βάλουμε έχει πιάσει. Να σου πω, γιατί δεν του δίνουμε ένα όνομα τυφορούμενο? Τυφορούμενο. Ναι, ναι, ξέρεις, από αυτό που δεν καταλαβαίνεις αν είναι αγόρι ή κορίτσι. Υπάρχουν τέτοια πολλά. Τέρι, Λέση, Αλέξης. Συγγνώμη, του παιδί να το κρύψω την αγόρι. Και να, τελάτε το αποκαλύψεις εσύ από την χαρά σου.
πάντων, όπως φαίνεται, καταλήγουμε σε αντιέξοδο. Έτσι φαίνεται. Ας τα αφήσουμε να μεγαλώσει, για λέξη ένα μόνο του. Δηλαδή δεν το συζητάς στο πρου. Όχι βέβαια, από εκεί πρου. Γιατί το βαφτίζουμε κατά δύο κλανίδι να τελειώνουμε. Καλή θέληση να υπάρχει, Μάρτιν. Καλή θέληση. Κι όλα τα άλλα βρίσκονται. Λέγεται. Ναι. Μπορώ να μιλήσω στην Γκέι, παρακαλώ. Δεν γίνεται, χρυσό μου. Είναι εκτός σπιτιού. Ναι, είναι γενικότερα εκτός. Ποιος δεν επιτρέπεται? Μπάρμπαρα Γκόρντον. Μπάρμπαρα Γκόρντον. Α, μάλιστα. Και τι θες στην Γκέι, χρυσό μου, δεν επιτρέπεται? Τίποτα, πήρα απλώς να δω τι κάνει. Α, μάλιστα. Εσείς είστε... Εγώ ήμουν η θεία της. Θέλω να πω, είμαι η θεία της. Θα τη δείτε κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή σίγουρα. Όλοι θα τα δαμώσουμε αργά ή γρήγορα. Ωραία, πείτε της ότι εντάξει με τα εισιτήρια. Ποια εισιτήρια? Για τη συναυλία πείτε της, θα καταλάβει. Α, θα πηγαίνατε σε συναυλία. Ναι, την έχουμε κανονίσει από καιρό. Μήπως μου αρέσει χρυσό μου να επιστρέψω στο ένα εισιτήριο? Δεν σας καταλαβαίνω. Η Γκέι αγάπη μου πέθανε. Να αναφερθώ και από τρόπο επάνω. Θα στα πω για να σταμάτησω. Οδηγούσε προχθές στην παραλιακή ψηλό και δρόμος γλίστρευε και έτσι όπως έπαιρνε με ταχύτητα μια στροφή που έχει φάει κόσμο και κοσμάκι, πετιέται μπροστά από το τριαξονικό. Έγινε φυσαρμόνικα. Θεέ μου, τι είναι αυτά που μου λέτε? Για να τα ξέρεις, χρυσό μου. Δεν πιάσαν τα φρένα του αυτοκινήτου. Και ένα περίεργο πράγμα. Τώρα τελευταία λόγια σέρβις το πήγαινε. Μπρος. Εγώ είμαι. Έλα μόνο, τι γίνεται σήμερα. Πέθανε η Γκέι. Τι? Χτύπησε με το αυτοκίνητο πάνω σε μια ταλίκα και δεν έμεινε σχεδόν τίποτα. Χριστέ μου. Μου θα έλεγε όλα η θεία της με κάθε λεπτομέρεια και κόντευα να λιποφημίσω. Εγώ δεν ήξερα, αλλά και πάλι. Η φωνή της, μόνο η φωνή της, είχε μια ζωντάνια. Σε έκανε να νιώθεις όμορφα. Εσύ όπου την ήξερες? Οι εταιρείες μας συνεργάζονταν, αλλά είχαμε καιρό να βρεθούμε. Τέλος πάντων, θα πάρω το φράγμα τώρα, χάλια θα με τώρα αυτός. Ναι. Δεν έχω λόγια, δεν ξέρω τι να πω. Τότε γιατί με πήρες? Για να σου πάρεις τα τώρα εσύ. Καλοσύνη σου, ρε. Ποιο πράγμα? Φρανκ, δεν ξέρεις τίποτα. Ποιο πράγμα, τι να ξέρω? Ωραία, φίλε, δεν ήθελα να ήμουν εγώ αυτός που μας από μένα. Τι να μάθω, ρε αγόρι μου? Ρε Φρανκ, η Γκέι. Τι, έπαθε τίποτα? Σκοτώθηκε. Συγγνώμη ρε Φρανκ, δεν ήθελα να το μάθεις από μένα. Αλλιώς είναι μια θέα της στο σπίτι. Καλό θα ήταν να την πάρεις ένα τηλέφωνο. Συγγνώμη ρε Φρανκ. Φρανκ! Λέγεται. Ναι, γεια σας. Ονομάζομαι Φρανκ Όλιβ. Ήμουνα δηλαδή φίλος της Γκέι. Φρανκ, είπες. Α, ναι, σε θυμάμαι. Μου μιλάει τακτικά για σένα, για τις σχέσεις σας, τους τσακωμούς σας. Πείτε μου σας παρακαλώ, πώς έγινε? Η σύγκρουση ήταν φοβερή και τρομερή. Όλα ήταν πρωτός. Χριστέ μου. Αν θες, δεν συνεχίζω. Όχι, όχι, συνεχίστε. Η Γκέι συγκεκριμένα επέστη την βαρύτητα της κρεμμυδικαρικές κακώσεις. Καταστράφηκαν όλος καιρός, ο πρωταρχικός λογός και η παρεγκεφαλίδα. Συγγνώμη, έχετε κάνει από δικαστή? Οι συνταξιούχοι αδελφοί προϊσταμένοι. Όπως καταλαβαίνετε, μερικά βασικά τα είχαμε. Σήμερα το πρωί με καλέσανε για αναγνώριση. Τι να αναγνωρίσω? Τελικά να μου στείλω το τηλέφωνο. Ποιο τηλέφωνο? Μίλωσα στο τηλέφωνο την ώρα που συνέβη το γραίο. Η συσκευή είναι έναν το πρωταρχικό της του και τη συνόχη στο τηλέφωνο. Φρανκ, μ' ακούς? Ναι, συνεχίστε. Φρανκ, υπάρχει κάτι που δεν το είπα ποτέ σε κανέναν. Αλλά η Γκέι θα θέλει πολύ ποτέ να το ξέρεις. Τι πράγμα, πείτε μου. Η Γκέι σε αγαπούσε πολύ. Όσο και αν είχαν γίνει. Φρανκ! Φρανκ! Ναι. Αύριο το απόγευμα στις 5 είναι η κυρία. Τον τελικήριο τον κάψαμε και ήταν βολιστής. Πού λέει γάμο το? Τα σαναπητήριά μου. Ευχαριστώ, Φρανκ, και εσύ και εγώ να επιθυμόμαστε. Υποποτήρω στην έννοια του πάρτι, μα καλά να με δώσω στους περιγράφω και έντρες λεπτομέρειες. Αντί να σου προσφέρω τη σοβαρότητα της καταστασίας.
από κοντά σου αγαθός, καπνός θα γίνω χώμα, χώμα και νερό και θα χυθώ, μες στα ποτάμια θα χυθώ, κοντά σου ούτε ένα λεπτό. Τις Κυριακές θα με ζητάς τις ευχές, τα Σαββατούβρατα θα ψάχνεις στο λιμάνι, στου σκοτωμένου έρωτά μας τις γωνιές, θα κλαις μα τίποτε δεν θα σου κάνει. Θα χυθώ, μέσα στο κύμα θα χυθώ, αφρός θα χύτω βότσαλο, βότσαλα αλμυρό και θα αρνηθώ, όλο τον κόσμο θα αρνηθώ, κοντά σου ούτε ένα λεπτό. Τις Κυριακές θα με ζητάς τις ευχές, τα Σαββατούβρατα θα ψάχνεις στο λιμάνι, στου σκοτωμένου έρωτά μας τις γωνιές, θα κλαις μα τίποτε δεν θα σου κάνει. Και θα χαθώ, από κοντά σου θα χαθώ. Άκου, πέθανε η Γκέι. Τι? Ναι, σκοτώθηκε με το αυτοκίνητο. Όχι ρε Ράμο. Άσε κι εγώ, χάλια με, χάλια. Να φανταστείς μόνο το τηλέφωνο θα με μιλήσει. Κι εγώ μόνο μια φορά είχα μιλήσει. Είχες μιλήσει εσύ με την Γκέι. Ναι, μου είχε πάρει να μου πει να σκεφτώ το θέμα του μωρού και μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση. Παρόλο όλο το θέμα της ήταν άγνωστο, το είχε πάρει πολύ προσωπικά. Να δεις πόσο προσωπικά είχε πάρει τη δικιά μου σχέση με την Μπάρμπαρα. Η αλήθεια είναι ότι βαρεμένης άρεσε να μόνη τη μύτη της παντού. Τελικά για το καλό μας την έφωνε. Τόσο ευχαριστώ. Ναι, Λίτα, γεια σου, η Μπάρμπαρα είμαι, δεν ξέρω αν με θυμάσαι. Πώς δεν σε θυμάμαι, ήσουν καλεσμένη και στο πάρτι μου. Τα ναι, φυσικά. Πήγες στην κηδεία. Ήθελα να πάω, αλλά δεν έχω πάει ποτέ στην κηδεία. Μου προκαλούν κατάθλιψη και επειδή γενικότερα δεν είμαι μες στην καλή χαρά. Ούτε κι εγώ πήγα, είχα ένα meeting εκείνη την ώρα πολύ σημαντικό και δεν μπορούσα να το κυρώσω με τίποτα. Δεν πειράζει, είμαι σίγουρη πως η Γκέι θα καταλάβει. Ήσασταν πολύ δεμένες, Ναι, είμαστε. Πότε μιλήσατε την τελευταία φορά? Δεν θυμάμαι. Εντάξει, κατάλαβα. Καληνύχτα. Αυτό σου λέω, σε έβλεπα στον όνειρό μου χθες βράδυ. Πώς με έβλεπες, αυτό δεν ξέρεις. Και από τη φωνούλα σου μόνο μας ζωγραφίσει ολόκληρα. Ναι, Μπρος. Έλα, για μου τι έγινε, πρέπει να βγει σήμερα. Άσε πατέρα και είμαστε σε χρήσιμο σημείο. Περίμενε, θα σου ρωτήσω κάτι. Μισό, με καλούν. Να. Μάρτιν! Ναι. Μου φαίνεται ότι γεννάω! Τι? Με έπιασε με πόνη! Πού είσαι? Στον δρόμο! Στον δρόμο, κάλεσε στροφόρο. Δεν νομίζω ότι με προλαβαίνω, Μάρτιν, μου φαίνεται να γεννήσω εδώ! Μην εκεί και έχω, πες που είσαι. Όχι, όχι, μην με αφήνεις, σε παρακαλώ, μην με αφήνεις! Εντάξει, σ' αφήνω, περίμενε λίγο. Τζέρι, Έλα. δεν είναι πιάσανε πόνη, γεννάει. Πιάσανε πόνη, περιμένω. Την ταινίστη πιάσανε πόνη. Κάθε πότε έχεις συσπάσει. Τι είναι οι συσπάσεις? Δεν ρώτα που σου λέω. Κάθε πότε έχεις συσπάσεις? Κάθε πότε έχεις συσπάσεις? Κάθε 3 λεπτά! Κάθε 3 λεπτά. Κάθε 3 λεπτά. Θεέ μου. Χριστέ μου. Χαμπράγκησα. Δεν θα έπρεπε να έχεις συσπάσεις έτσι. Κάτσε, Τζέρι, είσαι άσχετος. Άντε, πράγματι, μπράβο, πες πώς είσαι. Σε παρακαλώ, με αφήνεις!
Εντάξει, σ' αφήνω, δεν το αφήνω. Περίμενε λίγο έτσι. Τζέρι, θα γεννήσει τον δρόμο. Θα γεννήσει τον δρόμο. Πώς θα πάει? Πώς θα πάει? Πώς θα πας? Δεν ξέρω. Δεν ξέρει. Δεν ξέρει. Α, ξέρει. Μάρτιν, Μάρτιν, μ' ακούς? Εδώ είμαι, δεν είμαι, εδώ είμαστε όλοι. Παιδιά. Ναι, ναι, γεια σου Ντένις. Εσύ δεν μου είπες ότι ήθελες να προηγήσεις κόσμο. Αχ, Μάρτιν, μου όλα τα σκέφτεσαι όλοι για τον γιώκα σου. Μακάρι κουράγια, εδώ είμαστε όλοι στο πλάι σου. Ναι, πες μου πώς είσαι. Φωνάω. Τι γίνεται, παιδιά? Πού φρά. Στο διάλογο μπήκες εσύ στη γραμμή. Θα μπλέξεις οι γραμμές, ξέρω εγώ. Έτσι, εγώ να κλείσω, δεν υπάρχει θέμα. Μη φύγεις, όσο περισσότερο όσο το καλύτερο. Αυτή πάλι ποια είναι? Ντένις, γεννάει Α. τον Φρανκ. Φρανκ είμαι εγώ, του Μάρτιν μάλλον. Παιδιά, δεν το πείτε, γεννάει. Κάτσε. Πιανού Μάρτιν, του Μάρτιν που είναι. Ναι. Α, γεια σου Μάρτιν, γεια σου Ντένις. Γεια σου, Φρανκ. Όλοι πάλι παρέα, Ρε Φρανκ, εσύ ξέρεις τι παραπονιέται. Ναι, έχω βρεθεί σε μια-δυο. Ωραία, λέγε. Της γάτα. Α, θα αρχίσω και πολλά πολύ. Ωραία, ξεκίνα να φέρνεις κοφτές αναφρές. Κοφτές, εισπνές και πνές. Άντε, παιδιά, πάμε μαζί. Πρόξε! Ρε Φρανκ, πες κάτι. Κάτω ψηλά την ουρά! Έχαμε λίγο το πόνο. Όχι, ποια είσαι. Η θεία της χορεμένης. Βάψαμε. Τι έγινε, σε ποιο στάδιο είναι, τα νερά έχουν σπάσει? Ναι, αφού είναι έτοιμα να γεννήσει. Αχ, γεννήσει χρυσό μου, πρόσεξε με τι θα σου πω. Βρίσκεσαι στο στάδιο της εξώτησης. Το μωρό περνά το γεννητικό σωλήνα. Μέχρι τώρα δεν έχεις καταλάβει τι σημαίνει πόνο. Τώρα το κατάλαβες. Και εμείς δεν γερόμαστε χρυσό μου, αλλά μόναχοι στα περνάγαμε. Όταν μας κάνανε οι πόνοι, τρέχαμε στα δάσος, αγκαλιάσαμε εκεί ένα δέντρο, βάζαμε και τη φούστα για να μην ακουστούμε και το ξαμαρά. Τι πάλι κάτω από την γραμμή. Κουράγια, Ντένις! Πρόξε. Πρόξε! Έρχεται το πόνο. Πρόξε. Έρχεται το πόνο. Πώς θα το ξεχάσεις καλή μου, κυρία. Όχι, είναι παιδιά, εντάξει, ηρεμία. Κοφτές, εισπνές και πνές. Ρε Φρανκ, του πάρεις. Όχι, εδώ είμαι! Έλιο! Έλιο! Με πήγαιναμε, δεν τραβάμε του πι. Δεν σου λέει ρε πλάκα. Πρόξε. Πρόξε! Έλα που έχει με ένα πόνο να σου βγει. Ντένις, δεν είσαι καλά. Όχι, θα είναι καλορίζουμε και βλεγμένο. Ντένις, είσαι καλά. Ναι. Αχ, δεν είσαι χρυσό μου, συγχαρητήρια. Πέρασε με επιτυχία το στάδιο της θεραπείας. Μην ξεχάσεις τον πάλι εδώ, χρυσό μου. Όπα, όχι, περίμενε, μπορεί να βγει κι άλλο. Ρε Φρανκ. Άλλο μαλακία έχω, Είναι κορίτσι. Τι. Ο γιατρός έκανε λάθος. Καιρό να είναι όπως και να έχει. Μα, είναι κορίτσι. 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 Να σου ζήσει, Μάρτιν. Να σας ζήσει, παιδιά. Ευχαριστούμε. Έχουν περάσει 2 μήνες και δεν μπορώ να την κάνω το μυαλό μου. Τη σκέφτομαι συνέχεια. Ήταν ωραίος άνθρωπος. Είχες προσέξει τον παλμό που είχε φωνή της. Δεν μ' απρόσεχε τίποτα άλλο. Καμία φορά ήταν λίγο στα πιστική. Στάπριζε. Στάπριζε όμως με ωραίο τρόπο. Και ανεκατευόταν παντού. Μέσα σε όλα έκανε. Αυτή είναι που είχε δώσει το τηλέφωνο του Μάρτιν στην ταινία. Χωνόταν. Πεταγόταν σαν την κορδί. Ήταν όμως αντικομμένη κορδί. Ξέρεις, σχεδίαζε να κάνει ένα πάρτι και έλεγε να μαζευτούμε όλοι μαζί. Δεν ξέρω σου πει κάτι. Ναι, Σκέφτομαι να το κάνω εγώ, έτσι, να μαζευτούμε όλοι στη μνήμη της. σαν μνημόσυνο. Κοίτα, αν τελικά θα ακούσουμε. Ναι, γιατί όχι. Ξέρεις, σκέφτομαι να βρω μια ημερομηνία βολική για όλους. Τι λες, αν μπορείς θα έρθεις. Ναι, μωρέ, γιατί όχι. Μάρτιν. Έλα, ρε, δεν σε κόβαλα. Χάλια. Γιατί έγινε. Άκου, πρόβλημα με την Μπάρμπαρα. Σε γενικές γραμμές ήταν ικανοποιητικά. Είναι σωματικά και ψυχικά.
Αλλά τώρα τελευταία, δηλαδή εγώ από την αρχή το έχω καταλάβει, αλλά τώρα βεβαιώθηκα. Τι πράγμα, Προσποιούτανε. Κοπανιότανε και φώναζε, αλλά προσποιούτανε. Προσποιούταν, τι είναι. Έπρεπε να την ακούσει οι κοφτές αναπνοές, οι λέξεις που χρησιμοποιούσε. Όλα τεχνητά ήτανε. Έξαλλος έγινα. Άλλα καθήκη. Αλλά την τιμώρησα. Πώς τιμώρησε. Δεν καταλαβαίνεις πώς. Όχι, γιατί. Προσποιήθηκα και εγώ. Έκανα όμως να χανιάζω και βλέπω το τελικό του μπάσκετ. Και δεν σε κατάλαβα. Δεν καταλάβει. Αυτό είναι το καλό του τηλέφωνο. Που να λένε και δύο ψέματα. Υπάρχει επιτέλους απόλυτη ισότητα των δύο φίλων. Ισότητα, αλλά σε ακούω εκνευρισμένο. Εγώ δεν της κρατηλεφωνήσω ποτέ. Προσποιόταν. Ναι, Λίνα μου, όπως θα ακούς. Συγγνώμη κιόλας, αλλά από την ελάχιστη εμπειρία που έχω στους άντρες, μου φαίνεται ότι κάτι τέτοιο το αντιλαμβάνεσαι. Θέλω να πω στους άντρες. Είναι φωσφανάρι. Πώς να είναι φωσφανάρι από το τηλέφωνο. Από το τηλέφωνο. Συγγνώμη και πάλι. Όλη αυτή η σχέση που την περιγράφεις γίνεται από το τηλέφωνο. Ναι, δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να βρεθούμε. Όλο το κανονίζουμε και όλο το αναβάλουμε. Είναι απίστευτο, Όχι, εντάξει, αν το καλοσκεφτείς, λοιπόν σκεφτείς. Ήταν μεταξύ μας. Νομίζω ότι εκείνος δεν πολύ θέλει να συναντηθεί. Για περίμενε μισό λεπτό, έχω άλλη γραμμή. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Μιλάω στην αγγλική γραμμή. Μισό λεπτό. Σου είπα μιλάω. Μισό λεπτό και ύστερα το κλείνεις. Άκουσα ότι ο Φράγκ έκανε ένα πάρτι. Θα έρθεις. Δεν είμαι σίγουρη. Έλα, σε παρακαλώ. Δεν ξέρω. Σε παρακαλώ, έλα. Δεν έρχομαι, αποκλείεται. Σε παρακαλώ, σε κετεύω. Σου είπα όχι. Σε παρακαλώ, πέφτω στα πόδια σου. Καλά, εντάξει. Θα έρθεις. Ναι, γεια. Έλα, αυτός ήταν. Με παίρνει 3 φορές τη μέρα. Δεν αντέχω άλλο. Άντρες, τι να πεις. Μα νιώθω να πνίγομαι. Στην αρχή μου έστελνε ωραία ερωτικά μηνυματάκια, όλα μια χαρά. Και τώρα γκρίνια και παράπονα. Να φανταστείς, Λίνα μου, θα σου το πω εσένα, δεν σε τρέπομαι. Τις προάλλες που σου καταλαβαίνεις. Έπαιζα πάντω στο Facebook. Δεν ξέρω τι να κάνω. Εσύ τι λες. Τι να σου πω, να μου αγαπάς. Δεν ξέρω. Δεν απολαμβάνεστε για λίγο. Θα σας κάνω καλό. Ναι. Έλα, Μάρτιν, πάμε με τη μικρή στην παιδική χαρά. Α, τι κάνει, Κρου. Δεν πίνει το γάλα της. Α, θα θυμώσω. Θες ο παπάς θα θυμώσει πολύ. Τα άκουσες. Γκρινιάζει. Ναι, είναι πολύ κρινιάρα. Από μένα σ' ακούω. Μάρτιν, ξέρεις με απασχολεί το θέμα του σχολείου. Τι σχολείο. Στα καλά ιδιωτικά οι εγγραφές γίνονται λίγο μετά τη γέννηση του μωρού. Ναι. Ναι, άσε που πρέπει να αποφασίσω πόσες και ποιες γλώσσες θα μάθει. Πώς δεν λες. Πέρα από τη μητρική της, τουλάχιστον αγγλιστείο και το παλέτο. Το θεωρώ απαραίτητο. Το πιάνω μόνο δεν ξέρω. Εσύ τι λες. Το γέμισε υποκρέας το καημένο. Τι να κάνω, Μάρτιν, κάποια στιγμή πρέπει να τα σκεφτώ κι αυτά. Αν θες, να σκεφτόμαστε μαζί. Ναι, θέλω. Πρέπει να κλείσω, γκρινιάζει, είναι πολύ γκρινιάρα. Αυτό μου το πήρε. Να σου πω, θα πάω στο πάρτι του Φρανκ. Ποιο, αυτό το παραμονής του Λογονιάς. Ναι, εγώ θα πάω. Με την Πρού φυσικά. Πάλι την Πρού. Ναι, τι λες, δεν έρχεσαι, είναι ευκαιρία να διευθύνεις. Ναι, θα έρθω. Αλήθεια. Ναι, τι διάλογο. Παραμονής πρωτοχρονιάς είναι.
Ελένη.